Σε όσους και όσες είναι μέσα θα ζητήσω λίγο να κάνουμε ησυχία και υπομονή για να περάσουμε στο δεύτερο session για τη σημερινή ημερίδα με τίτλο «Οικονομικές προκλήσεις της ενεργειακής μετάβασης στην Ελλάδα και την Ευρώπη». Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Εγώ είμαι η Αγγελική Μητροπούλου, είμαι υποψήφια διδάκτορ στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου στο τμήμα περιβάλλοντος και επιστημονική συνεργάτηδα του ΕΝΑ. Έχω να σας πω ότι παραδοσιακά και τα προηγούμενα χρόνια αυτές τις περιόδους πάντα κάνουμε μια μεγάλη εκδήλωση που σχετίζεται με την πράσινη μετάβαση ή την κλιματική αλλαγή. Έχει γίνει μια αντίστοιχη την ίδια περίοδο και το 2008 και άλλη μια τα προηγούμενα χρόνια. Και είναι ένας από τους πιο δραστήριους τομείς που έχει τη χαρά και την τιμή το ΕΝΑ πάντα να φιλοξενεί εξέχουσες προσωπικότητες όπως είναι και η σημερινή συνθήκη. Το δεύτερο θεματικό τραπέζι αφορά στη βιομηχανική πολιτική για την πράσινη ανάπτυξη. Έχουμε μαζί μας εκ μέρους του ΕΝΑ τον υπεύθυνο ανάπτυξης του Ινστιτούτου και τον πρώην Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Επενδύσεων και ΕΣΠΑ τον κύριο Παναγιώτη Κορκολή, και κατόπιν έχουμε τη χαρά και την τιμή να συζητήσουμε με την κυρία Λούκα Κατσέλη, ομότιμη καθηγήτρια ΕΚΠΑ και πρώην Υπουργό, τον κύριο Λόη Λαμπριανίδη, καθηγητή Πανεπιστημίου Μακεδονίας, πρώην Γενικό Γραμματέα Ιδιωτικών Επενδύσεων του Υπουργείου Οικονομίας και Ανάπτυξης, τον κύριο Γιώργο Σταμπουλή, αναπληρωτή καθηγητή Διοίκησης, Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, και τον κύριο Δημήτρη Τριανταφυλόπουλο, Managing Director από την Hellenic Hydrogen. Στην αρχή θα ακολουθήσει μία εισήγηση από τον Τάκη. Έχω και επίσης το πολύ τρομακτικό καθήκον που έχω δει τις παρουσιάσεις, οπότε είναι πάρα πολύ πυκνή η πληροφορία και θα παρακαλέσω να τηρήσουμε τους χρόνους για να μπορέσουμε μετά ενδεχομένως να πάρουμε και μερικές ερωτήσεις από το κοινό, το οποίο δείχνει ζωηρό ενδιαφέρον, και ως εκ τούτου θα περάσουμε αμέσως στον Τάκη τον Κορκολή για την αρχική εισήγηση. Σας ευχαριστώ και πάλι που είστε σήμερα εδώ. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ και τους εκλεκτούς καλεσμένους. Η καλύτερη πάσα από τις προηγούμενες ερωτήσεις για το τωρινό τραπέζι δεν θα μπορούσε να υπάρξει. Όπως βλέπετε λοιπόν, θα ασχοληθούμε με την ευρωπαϊκή βιομηχανική πολιτική. Θα ασχοληθούμε με τη στρατηγική αυτονομία της Ευρώπης στο πλαίσιο βέβαια της πράσινης μετάβασης. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, γιατί η πληροφορία και εδώ είναι πάρα πολύ, και εάν κάποιος θέλει να εμβαθύνει λίγο στα θέματα στα οποία θα ασχοληθώ με την εισήγησή μου, μπορεί να τα βρει στο site του ΕΝΑ, γιατί υπάρχει πλούσιο υλικό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εδώ και την κυρία Αντιγόνη Βουλγαράκη, γιατί ένα μεγάλο μέρος αυτού του υλικού είναι δική της δουλειά. Και ξεκινάμε ευθύς αμέσως με το περιβάλλον, που όπως πολύ σωστά υπόθηκε από τους προηγούμενους ομιλητές αλλά και από το κοινό, έχει αλλάξει. Έχουμε ένα διεθνές περιβάλλον που με δύο λόγια θα μπορούμε να το πούμε ότι, να το περιγράψουμε με δύο λέξεις: περιφερειοποίηση της παγκοσμιοποίησης. Και αυτό σημαίνει πρακτικά ότι υπάρχει πλέον ανταγωνισμός, ότι υπάρχει προστατευτισμός, και βέβαια το παράδειγμα του νομοθετικού πλαισίου των ΗΠΑ το πρόσφατο είναι ίσως το κυριότερο. Προφανώς ο ελέφαντος στο δωμάτιο είναι η Κίνα και οι αναδυόμενες οικονομίες της Ασίας και του υπόλοιπου κόσμου. Άρα με βάση αυτό το διεθνές περιβάλλον βλέπουμε μια μεταστροφή της πολιτικής στην Ευρώπη, που αποφάσισε μετά από 3 δεκαετίες, που με βάση το νεοκλασικό μοντέλο, όπως υπόθηκε πριν, έδινε περισσότερο έμφαση στις τιμές, και άρα οδήγησε σε, ας το πούμε έτσι, αποβιομηχάνηση της ευρωπαϊκής οικονομίας, να έρχεται και να θέλει να αποκτήσει πλέον βιομηχανική πολιτική σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Άρα έχουμε 3 δεκαετίες που έφευγαν οι επιχειρήσεις, να το πω απλά, από την Ευρώπη, και σε μια προσπάθεια να σταματήσουν να φεύγουν και αν είναι δυνατόν να επανέλθουν και κάποιες από αυτές, έχουμε την Ευρώπη να αποφασίσει ότι πρέπει να έχει βιομηχανική πολιτική. Και αυτό είναι η βασική αλλαγή, αν θέλετε. Εδώ λοιπόν δεν μιλάμε για το σύνολο των επιδοτήσεων σε νοικοκυριά, σε σπίτια κτλ. Εστιάζουμε κυρίως στη βιομηχανική πολιτική. Και παίρνει μια σειρά από πρωτοβουλίες, τις οποίες θα αναφέρω ευθύς αμέσως. Μπορούμε να πάμε στο επόμενο slide κατευθείαν. Ομπρέλα των πρωτοβουλειών της είναι το βιομηχανικό σχέδιο της πράσινης μετάβασης.
Εδώ ο στόχος είναι ένα ανταγωνιστικό πλαίσιο για την ευρωπαϊκή βιομηχανία καθαρών τεχνολογιών. Με 4 βασικούς πυλώνες: την απλοποίηση και την προβλεψιμότητα του ευρωπαϊκού ρυθμιστικού περιβάλλοντος, πολύ ουσιαστικός πυλώνας, την ταχύτερη πρόσβαση στη χρηματοδότηση, τη βελτίωση των δεξιοτήτων κυρίως του ανθρώπινου δυναμικού και την προσαρμογή της εμπορικής πολιτικής σε σχέση με τις τρίτες χώρες, δηλαδή στις συνθήκες που συνάπτει με τις τρίτες χώρες και στον τρόπο με τον οποίο ενσωματώνει, αν θέλετε, με θετικά ή με αρνητικά κριτήρια τους πράσινους στόχους και κυρίως τη χρήση άνθρακα από τρίτες χώρες. Με βάση τον Διεθνή Οργανισμό Ενέργειας, η αξία της παγκόσμιας αγοράς τεχνολογιών μηδενικών εκπομπών θα ανέρχεται σε 600 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως ως το 2030. Είναι τεράστιο ποσό. Και η πρόβλεψη της Κομισιόν σε αυτό το πλαίσιο δείχνει διπλασιασμό θέσεων εργασίας στον τομέα των καθαρών τεχνολογιών ως το 2030. Και ένα επίσης εντυπωσιακό νούμερο είναι ότι η αξία του ευρωπαϊκού οικοσυστήματος start-up επιχειρήσεων μηδενικών εκπομπών ξεπέρασε τα 100 δισεκατομμύρια ευρώ το 2021, παρουσιάζοντας ουσιαστικά διπλασιασμό σε σχέση με το 2020. Μία σειρά από προγράμματα, θα τα αναφέρω όλα, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπόσχονται αυξημένη χρηματοδότηση για την μεταποίηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το InvestEU, το Ταμείο Ανάκαμψης προφανώς, πολλά ποσά μέσω του Horizon για επενδύσεις σε R&D κλπ. Υπόθηκαν και από τους προηγούμενους, δεν θα μπω περισσότερο σε αυτό. Ένα δεύτερο, να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ένα δεύτερο στοιχείο της ευρωπαϊκής πολιτικής είναι η πρόταση κανονισμού για τη βιομηχανία μηδενικών καθαρών εκπομπών. Net Zero Industry Act. Στόχος η οικοδόμηση ενός βελτιωμένου επενδυτικού περιβάλλοντος για κλιμάκωση της παραγωγής καθαρών τεχνολογιών, για ανθεκτικότητα του ενεργειακού συστήματος και για στρατηγική αυτονομία. Εδώ υπάρχει ένας ποσοτικός στόχος, πολύ σημαντικός, ότι η ικανότητα παραγωγής τέτοιων τεχνολογιών πρέπει να καλύπτει το 40% των ετήσιων αναγκών της ΕΕ. Νομίζω ότι ο στόχος είναι μέχρι το 2030, αν θυμάμαι καλά. Να θυμίσω εδώ ότι η Ευρώπη είναι καθαρός εισαγωγέας. Αν θέλετε να βάλουμε το καθαρό, ας πούμε, αποτύπωμα, είναι εισαγωγέας τεχνολογιών, εκτός από τον τομέα των ανεμογεννητριών όπου εμφανίζει πλεόνασμα. Άρα λοιπόν οι ανάγκες είναι πάρα πολύ μεγάλες, βασίζονται σε εντοπίζονται σε 5 βασικές τεχνολογίες: ανεμογεννήτριες, φωτοβολταϊκά, μπαταρίες, αντλίες θερμότητας, ηλεκτρολίτες. Φυσικά υπάρχουν και ένα πλήθος άλλων τεχνολογιών που επίσης παίζουν ρόλο στη μετάβαση αυτή. Μια τρίτη πρωτοβουλία είναι ο κανονισμός για τις κρίσιμες πρώτες ύλες. Στόχος η απόσκοπτη και βιώσιμη τροφοδοσία της ΕΕ με πρώτες ύλες, λογικό, το καταλαβαίνουμε όλοι, το έχουμε ακούσει, μετριασμός κινδύνων του εφοδιασμού, από τη διαφοροποίηση των προμηθευτών. Εδώ προφανώς η πανδημία και όσα ακολούθησαν, και ο πόλεμος στην Ουκρανία, αλλά και ο ανταγωνισμός, όπως είπα, έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Με βάση τις ποσοτικές προβλέψεις του στόχου αυτού, η ετήσια κατανάλωση στρατηγικών πρώτων υλών πρέπει να προέρχεται κατά 10% από εξόρυξη εντός ΕΕ, 10% να υπάρχει εξόρυξη εντός ΕΕ, κατά 25% από ανακύκλωση και κατά 40% από εξεργασία πρώτων υλών ως το 2030. Άρα οι στόχοι και εδώ είναι πάρα πολύ φιλόδοξοι και φυσικά μπαίνει και ένας άλλος στόχος να μην εξαρτάται η ΕΕ από τρίτη χώρα σε ποσοστό άνω το 65%. Εδώ η φωτογραφία είναι η φωτογραφία του Πεκίνου. Προφανώς πρέπει να συζητήσουμε και να έχουμε στο μυαλό μας εδώ την διπλή πρόκληση υπερβάλλουσα ζήτηση από τη μία και συγκέντρωση της αγοράς. Έτσι. Και θα προχωρήσω στο επόμενο για να μην τρώω πολύ χρόνο. Έχουμε την πρωτοβουλία για την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Υδρογόνου με στόχο να υποστηρίξει την αύξηση της κρίσης ανανεώσιμου υδρογόνου. Δεν θα πω πολύ περισσότερα γιατί έχουμε ομιλητή τον κ. Τριανταφυλόπουλο που θα μας πει πολύ περισσότερα γι' αυτό, γιατί βρίσκεται ακριβώς στον τομέα αυτή της τεχνολογίας. Άλλη πρωτοβουλία είναι η Ευρωπαϊκή Πλατφόρμα Κρίσιμων Τεχνολογιών. Εδώ υπάρχει η ανάγκη να συνδεθούν όλοι οι παίχτες και γι' αυτό και συνδέεται προφανώς η Ευρωπαϊκή αυτή πλατφόρμα κρίσιμων τεχνολογιών και με το ψηφιακό κομμάτι. Επίσης νομίζω ο κ. Σταμπουλής θα μας δώσει και αυτή τη σύνδεση. Πράσινη μετάβαση χωρίς την ψηφιακή μετάβαση δεν μπορούμε να τη βλέπουμε, διότι ο διαταρακτικός χαρακτήρας, ας το πούμε έτσι, της ψηφιακής μετάβασης μπορεί να δώσει λύσεις και στο κομμάτι της πράσινης μετάβασης. Η πλατφόρμα λοιπόν αυτή
έχει σκοπό να φέρει σε επαφή όλους τους παίκτες ώστε να υπάρχουν πιο γρήγορα αποτελέσματα. Εδώ ακόμα είναι σε διαπραγμάτευση η οριστική χρηματοδότηση. Το Ευρωκοινοβούλιο βλέπετε ότι ζητάει πολύ περισσότερη χρηματοδότηση. Οι προβλέψεις Κομισιόν, να κρατήσετε αυτό το νούμερο, απαιτούνται 92 δις ευρώ στο 2030 προκειμένου να αυξηθεί η παραγωγική ικανότητα της ΕΕ στις καθαρές τεχνολογίες. Η πλατφόρμα φιλοδοξεί λοιπόν να τα συγκεντρώσει αυτά τα χρήματα, γιατί δεν είναι όλα δημόσιες επενδύσεις. Και τέλος έχουμε το σχέδιο της δράσης για την αιωλική ενέργεια. Καταλαβαίνουμε όλοι εδώ ο στόχος είναι η παραγωγική ικανότητα της ευρωπαϊκής βιομηχανίας στο αιωλικό κομμάτι. Διευκόλυνση αντιδοτήσεων και ενίσχυση προβλεψιμότητας, βελτιστοποίηση των συστημάτων δημοπρασιών και ένα σωρό άλλα πράγματα. Θα το περάσω λίγο γρήγορα γιατί θέλω να μπω κατευθείαν και γρήγορα στα πολιτικά επίδικα. Αυτές οι πρωτοβουλίες λοιπόν δείχνουν την διαπίστωση από την ΕΕ ότι πρέπει να κάνουμε κάτι σε σχέση με τη βιομηχανία. Υπάρχουν όμως πολλά ζητήματα τα οποία θα προσπαθήσουν να φωτίσουν οι συνομιλητές μας και πιθανόν και κάποιες από τις ερωτήσεις της τοποθετήσεις σας. Πρώτον, έχουμε λοιπόν τον παγκόσμιο επενδυτικό ανταγωνισμό. Θα ανταπεξέλθει, είναι το πρώτο ερώτημα, σε αυτόν τον ανταγωνισμό? Είναι αυτές οι πρωτοβουλίες ικανές να φτιάξουν ένα ανταγωνιστικό πλαίσιο τέτοιο που να συγκρατήσει ή και να αυξήσει το ποσοστό της μεταποίησης η Ευρωπαϊκή Ένωση στην οικονομία της? Προφανώς ο αντίπαλος εδώ είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ας μην κρυβόμαστε, και φυσικά και ο υπόλοιπος κόσμος. Ένα δεύτερο ερώτημα είναι ότι μπορούν αυτές οι πρωτοβουλίες να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες της πράσινης μετάβασης για την επίτευξη των κλιματικών στόχων? Δηλαδή, υπόθηκε πριν ότι έχουμε επενδυτικό κενό. Ωραία. Υπόθηκε ότι σε πολλές περιπτώσεις επαναχρησιμοποιούμε τους ήδη υπάρχοντες πόρους χωρίς να δημιουργούμε νέους πόρους. Άρα ένα ζήτημα λοιπόν είναι από πλευράς όγκου επενδύσεων στη μεταποίηση. Θα μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε και να ανταπεξέλθουμε στην επίτευξη των κλιματικών στόχων? Και ένα άλλο τρίτο ερώτημα. Αυτές οι νέες πρωτοβουλίες είναι επαρκείς για τον πράσινο μετασχηματισμό της ευρωπαϊκής βιομηχανίας? Δηλαδή οδηγούν σε απανθρακοποίηση της οικονομίας? Διότι εδώ έχουμε κριτικές όπως ας πούμε για το Net Zero Industry Act, ότι επιβραδύνουν τη μετάβαση. Άρα δεν πιάνονται με το ρυθμό που θα πρέπει οι κλιματικοί στόχοι. Αυτά όλα είναι ερωτήματα τα οποία έρχονται να προσθεθούν σε ένα άλλο ζήτημα που έχει απασχολήσει, αλλά όχι επαρκώς στο δημόσιο διάλογο, που έχει να κάνει με το μέγεθος του ευρωπαϊκού προϋπολογισμού. Σκεφτείτε ότι στις ΗΠΑ έχουμε έναν δεκαπλάσιο, ίσως λίγο, ομοσπονδιακό προϋπολογισμό. Εδώ μιλάμε για έναν ευρωπαϊκό προϋπολογισμό, ο οποίος είναι της τάξης του 1% του ΑΕΠ συνήθως, και με το Ταμείο Ανάκαμψης προσέγγισε περίπου το 2% του ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα μιλάμε για δύο τελείως διαφορετικές αρχιτεκτονικές. Έχουμε λοιπόν στην Ελλάδα έναν προϋπολογισμό ευρωπαϊκό που είναι μικρός. Έχουμε ταυτόχρονα το δημοσιονομικό πλαίσιο που για κράτη όπως η Ελλάδα δημιουργεί περιορισμούς στο πόσο μπορεί να εξοδέψεις. Προφανώς εδώ δεν είναι μόνο το ευρωπαϊκό πλαίσιο, είναι και οι αγορές και όλο το διεθνές πλαίσιο. Και άρα έχουμε το ερώτημα που τίθεται είναι το εξής. Εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτές οι πρωτοβουλίες αυξάνουν τις ανισότητες? Μπορούν οι πιο μικρές χώρες, σε αντίθεση με τη Γερμανία ή τη Γαλλία, να συμμετάσχουν ισότιμα και να χρηματοδοτήσουν αυτές τις νέες επενδύσεις στη βιομηχανία? Αυτό είναι το πολύ βασικό ερώτημα, το οποίο προφανώς για να απαντηθεί πρέπει να σκεφτούμε και το πλαίσιο των κρατικών ενισχύσεων. Να θυμίσω εδώ ότι πριν 1,5 χρόνο, αν δεν κάνω λάθος, το πλαίσιο των κρατικών ενισχύσεων, που είναι, θυμίζω, από τις τα θεμελιώδη άρθρα της Ιδρυτικής Συνθήκης Ευρωπαϊκής Ένωσης, έγινε πιο ελαστικό ώστε να μπορούν χώρες να διαθέσουν χρήματα, με αφορμή την πανδημία έγινε αυτό, ώστε να μπορούν χώρες να διαθέσουν χρήματα για την ενίσχυση των επιχειρήσεών τους, και είδαμε ότι χώρες με μεγαλύτερο δημοσιονομικό περιθώριο, βλέπε Γερμανία, διέθεσαν πολύ περισσότερα χρήματα από άλλες χώρες. Άρα λοιπόν όλο αυτό το πλαίσιο είναι ένα ερώτημα πώς θα οδηγήσει οικονομίες όπως την ελληνική, εάν και εφόσον οι οικονομίες αυτές θέλουν να παίξουν ένα σημαντικό ρόλο στο μετασχηματισμό αυτό της βιομηχανίας. Ένα
επόμενο πολύ σημαντικό ερώτημα είναι αν η διάχυση του αναπτυξιακού ωφέλους θα γίνει με δίκαιο τρόπο. Υπόθηκε και πριν ότι η δικαιοσύνη είναι το βασικό ερώτημα της μετάβασης. Πολλοί ισχυρίζονται χωρίς δίκαιη κατανομή και των βαρών και του ωφέλους δεν θα έχουμε μετάβαση καν, δεν θα είναι εφικτή η μετάβαση. Με όποιο στόχο και αν πάρουμε, λιγότερο ή περισσότερο φιλόδοξο. Να θυμίσω επίσης εδώ ότι μπορεί ο αμερικάνικος νόμος για την έσχεση της μεταποίησης να είναι προχωρημένος σε σχέση με το ότι ξεκίνησε πρώτος ουσιαστικά τον προστατευτισμό και τα κίνητρα για την εγκατάσταση των αμερικάνικων επιχειρήσεων στις ΗΠΑ, μάλλον την επανεγκατάσταση, την επαναφορά, αλλά έχει και μερικά, ας το πούμε, προοδευτικά χαρακτηριστικά, διότι συνέδεσε τις επιχορηγήσεις αυτές τις επιχειρήσεις που θα έρθουν με ας πούμε ύπαρξη συλλογικών διαπραγματεύσεων και συλλογικών συμβάσεων εργασίας και τους εργαζόμενους, με συμβάσεις μαθητείας για να μπορέσουν να εκπαιδευτούν, να καταρτιστούν ακόμα καλύτερα οι απόφοιτοι των Αμερικανικών πανεπιστημίων και ένα σωρό άλλα κίνητρα που ουσιαστικά δεσμεύουν τις επιχειρήσεις που θα πάρουν χρηματοδότηση να κάνουν πολύ περισσότερο από το να αναπτύξουν απλώς την τεχνολογία και την παραγωγή τους. Άρα αυτό δεν το βλέπουμε σε επίπεδο ευρωπαϊκής πολιτικής. Κάποια κράτη-μέλη στην περίοδο της πανδημίας το έκαναν. Ας πούμε οι Γερμανοί όταν διέσωσαν επιχειρήσεις όπως τη Lufthansa έβαλαν κάποιες προϋποθέσεις. Στην Ελλάδα αυτό δεν έγινε. Άρα λοιπόν η διάχυση του αναπτυξιακού ωφέλους από τέτοιες επιδοτήσεις και ανάπτυξη του βιομηχανικού οικοσυστήματος είναι ένα ζητούμενο. Και τέλος θα πάμε στην ελληνική περίπτωση. Και με αυτό θα κλείσω και ελπίζω να μην έχω υπερβεί το χρόνο. Τον έχω. Λοιπόν, πάω λοιπόν κατευθείαν στην ελληνική περίπτωση και λέω 2-3 πράγματα. Πρώτον, με βάση όλες τις μελέτες και τη συζήτηση που έχει γίνει πλέον αρκετά στην Ελλάδα, και ο κύριος Λαμπρανίδης νομίζω να μας φωτίσει περισσότερο σε αυτό, η Ελλάδα χρειάζεται ένα αναπτυξιακό άλμα. Και θα δώσω μόνο ένα νούμερο. Αυτή τη στιγμή πανηγυρίζουμε ότι οι επενδύσεις έχουν έρθει στη χώρα, αλλά οι επενδύσεις παλιού κεφαλαίου, σε αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ίσα ίσα καλύπτουν την απαξίωση του παλιού κεφαλαίου. Δηλαδή έχουμε ελάχιστα θετικό, πάνω από τη μονάδα, ίσως σε ποσοστία μεταβολή, θετικό ρυθμό. Άρα δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή με την ταχύτητα που πηγαίνουμε να πούμε ότι μπορούμε να αξιοποιήσουμε και τις ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες με τέτοιο επενδυτικό ρυθμό, να το πω έτσι απλά. Άρα πώς μπορεί να συμμετάσχει η Ελλάδα σε αυτές τις πρωτοβουλίες, ποιες είναι οι προϋποθέσεις συμμετοχής και ενσωμάτωσης αυτών των πολιτικών, και εδώ θα πρόσθετα και άλλη μια ερώτηση: ποιος είναι ο ρόλος του κράτους ώστε να μπορέσει να αλλάξει το παραγωγικό πρότυπο, διότι η αγορά από μόνη της ίσως δεν είναι αρκετή, αλλά αυτό μένει να το πούν οι συνομιλητές μας. Ευχαριστώ και συγγνώμη για την υπέρβαση, και ο λόγος σε εσάς, φαντάζομαι. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Κορκολή. Τηρήσατε το χρόνο όσο ήταν δυνατόν, γιατί κάνατε και εκπτώσεις και δώσατε μια πολύ ωραία πάσα με την τελευταία φράση κλειδί για το αναπτυξιακό άλμα, ώστε να περάσουμε στη συζήτηση του στρογγυλού τραπεζιού με την κυρία Κατσέλη, η οποία έχει να μας πει περισσότερα, γιατί μαζί με την λέξη κλειδί προκλήσεις πάει μαζί και η υλοποίηση, πώς μπορούμε να έχουμε έναν βιώσιμο αναπτυξιακό μετασχηματισμό, ποιες είναι λοιπόν οι προϋποθέσεις. Φυσικά it's all about the money, όπως έχει ήδη συζητηθεί και από το πρώτο τραπέζι, και ακροθυγός έχει πει κάποια πράγματα και ο προηγούμενος ομιλητής, οπότε θα ακούσουμε περισσότερα και για την κατανομή των κοινοτικών χρηματοδοτήσεων. Και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην συζητήσουμε, από τη στιγμή που είμαστε εδώ σε ένα πλαίσιο για εφαρμόσιμες πολιτικές, γενικά να πούμε κάποια πράγματα για την αποτελεσματική χρήση των πόρων και την απλούστευση των διαδικασιών. Κυρία Κατσέλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος είναι σε εσάς. Άνοιξα νομίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια για αυτή την πρωτοβουλία του ΕΝΑ. Οι 4 είναι τα συμπεράσματα ουσιαστικά από τη δική μου παρουσίαση. Πρώτον, ότι ο Γιάννης Ευσταθόπουλος στο πρώτο πάνελ
Μίλησε για 3 προκλήσεις. Το ένα την αποανθρακοποίηση, το δεύτερο την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή και το τρίτο τη δημοσιονομική πρόκληση, προκειμένου να προωθήσει κανένας την πράσινη μετάβαση. Εγώ θα πρόσθετα ίσως την πιο σημαντική, την πρόκληση της υλοποίησης. Στην Ελλάδα δεν υλοποιούμε πράγματα. Μιλάμε, νομοθετούμε, αλλά δεν υλοποιούμε. Και αυτό είναι το πρώτο συμπέρασμα. Το δεύτερο συμπέρασμα είναι ότι αν θέλεις, κατά τη γνώμη μου, να υλοποιήσεις μια πράσινη μετάβαση, πρέπει να την εντάξεις, ιδιαίτερα στην Ελλάδα, σε έναν βιώσιμο αναπτυξιακό μετασχηματισμό. Και αυτό απαντά στη δεύτερη ερώτηση που ρωτήθηκε. Αν μιλάμε για διάχυση ωφέλους, πρέπει να υπάρχει όφελος. Για να υπάρχει όφελος πρέπει να υπάρχει αναπτυξιακό αποτέλεσμα, το οποίο να μπορείς να το μοιράσεις. Αλλιώς θα μείνει στα χαρτιά. Το τρίτο συμπέρασμα είναι ότι το πώς υλοποιούμε έναν βιώσιμο αναπτυξιακό μετασχηματισμό, στον οποίο έχει ενσωματωθεί μια στρατηγική πράσινης μετάβασης, εξαρτάται από τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά της χώρας. Και άρα θα πρέπει να μας απασχολήσει πάρα πολύ πώς υλοποιείς τη συγκεκριμένη πράσινη μετάβαση σε αυτή τη χώρα, με αυτά τα χαρακτηριστικά και με αυτές τις σχέσεις δύναμης και ισχύως. Διότι τα λόμπι από πίσω είναι πάρα πολύ ισχυρά. Και το τέταρτο σημείο, θα καταθέσω κάποιες απλές προτάσεις για 3 προτεραιότητες που κατά τη γνώμη μου και κάποια παραδείγματα που μπορεί να βοηθήσουν σε μια υλοποίηση αυτής της πρότασης. Επομένως, ξεκινάω με το βιώσιμο αναπτυξιακό μετασχηματισμό. Πρώτα, τι μιλάμε για βιομηχανική πολιτική? Μιλάμε για το σύνολο των πολιτικών και μέτρων που προάγουν τη βιώσιμη ανάπτυξη. Και όταν λέμε βιώσιμη ανάπτυξη, δεν εννοούμε μεγένθηση εισοδήματος, αλλά μια διατηρήσιμη οικονομική ανάπτυξη που προωθεί ταυτόχρονα την κοινωνική ευημερία, την κοινωνική συνοχή και βασίζεται στην αποτελεσματική και περιβαλλοντική υπεύθυνη χρήση όλων των ανεπαρκών πόρων της κοινωνίας, φυσικών, ανθρώπινων και χρηματοδοτικών. Και επομένως, όταν μιλάμε για να εντάξουμε την πράσινη μετάβαση σε έναν βιώσιμο αναπτυξιακό μετασχηματισμό, είναι να δούμε από κοινού τους 3 μετασχηματισμούς, τον οικονομικό, τον κοινωνικό και τον περιβαλλοντικό. Τώρα, ένας βιώσιμος αναπτυξιακός μετασχηματισμός έχει 4 καταλύτες, τουλάχιστον 4 καταλύτες, 4 συνιστώσεις. Τι τον επηρεάζουν? Οι θεσμοί, δηλαδή όλοι οι τυπικοί και άτυποι κανόνες που ρυθμίζουν την οικονομία και την κοινωνία, οι αποτελεσματικές δομές διοίκησης και των θεσμικών οργάνων, οι διαδικασίες ρύθμισης και λειτουργίας των αγορών, η εποπτεία στις αγορές, το πολιτικό σύστημα και οι κοινωνικές σχέσεις, αν υπάρχει διαφάνεια, λογοδοσία κτλ. Άρα όλο το θεσμικό περιβάλλον. Το δεύτερο, οι πόροι. Κεφάλαιο, εργασία, γη, φυσική πόροι, χρηματοδοτική πόροι. Τρίτο, τεχνολογία, μιλήσαμε ήδη, πια τεχνολογία και καινοτομία. Και τέταρτο, κάτι στο οποίο ποτέ δεν συζητάμε, ιδιαίτερα στην Ελλάδα με τα χαρακτηριστικά που έχει, τα δίκτυα. Δίκτυα προμηθευτών, η κουλτούρα εμπιστοσύνης και συνεργασιών μέσα στην οικονομία, όσον αφορά και τους προμηθευτές αλλά και τους καταναλωτές, τη σχέση με τους καταναλωτές και τα εμπορικά δίκτυα. Αν λοιπόν θεωρήσουμε, και αυτή είναι η ανάλυση του Πόρτερ που είχε κάνει για το συγκριτικό πλεονέκτημα της ανάπτυξης στις χώρες, θεσμοί, πόροι, τεχνολογία, δίκτυα, αν τους θεωρήσουμε ως καταλύτες, μπορούμε να προχωρήσουμε. Έχει αλλάξει η θεώρηση για το πώς προωθούμε έναν αναπτυξιακό βιώσιμο μετασχηματισμό. Υπήρχε η παραδοσιακή θεώρηση που ήταν, αν θέλετε, και στη συζήτηση λίγο του πρώτου πάνελ, ότι αρκεί να βρούμε τους πόρους, και αυτό είναι και η κυρίαρχη άποψη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να βρούμε τους πόρους, να τους κατευθύνουμε εκεί που πρέπει, θα απορροφηθούν και θα υπάρχει αναπτυξιακό αποτέλεσμα. Η πιο σύγχρονη θεώρηση είναι ότι αυτό δεν αρκεί. Εάν θέλουμε ή να κινητοποιήσουμε πόρους ή να κάνουμε αποτελεσματική χρήση των πόρων, ουσιαστικά αυτό επηρεάζεται άρρηκτα από τους 4 καταλύτες.
Και καταλύτες όπως παραδείγματος χάρη ένα σταθερό φορολογικό σύστημα κινητοποιεί πόρους επενδυτικούς, ή πώς λειτουργεί η δικαιοσύνη κινητοποιεί πόρους και επηρεάζει την αποτελεσματική χρήση των πόρων. Εάν υπάρχουν δίκτυα προμηθευτών, και το βλέπουμε τώρα στα αλλιοτρίβια, δεν υπάρχουν δίκτυα παραγωγών και δεν λειτουργούν τα αλλιοτρίβια, δεν μπορούν να βρουν, και έχει φτάσει η τιμή του λαδιού στα 14 ευρώ το κιλό. Επομένως οι καταλύτες οι ίδιοι, ο βαθμός ανάπτυξης των καταλυτών και πώς έχουμε επενδύσει στους καταλύτες επηρεάζουν αμετάκλητα και τις πολιτικές κινητοποίησεις των πόρων και τις πολιτικές αποτελεσματικής χρήσης των πόρων. Προχωράμε. Πάμε τώρα στη δεύτερη. Τι έχει κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Έχουμε τώρα διαφέρουν λίγο τα νούμερα δεξιά και αριστερά, αλλά περίπου στις σταθερές τιμές αυτή είναι η κατανομή των κοινοτικών χρηματοδοτήσεων ανάμεσα στο δημοσιονομικό πλαίσιο, στο Next Generation, στο Ταμείο και στην κοινωνική συνδρομή για τα προγράμματα νέας γενιάς, και έχουμε μια ποσοστιαία κατανομή περίπου 20% των συνολικών πόρων στους φυσικούς πόρους και το περιβάλλον. 60% είναι η συνοχή, ανθεκτικότητα και αξίες. Επειδή κοίταξα λιγάκι και εδώ υπάρχει μια γενική στόχη και πολύ λίγο η εξειδίκευση σε πολύ συγκεκριμένα μέτρα. Αφήνεται, δηλαδή υπάρχει μια γενική προσέγγιση, το οποίο είναι ακόμα πιο έντονο στην ελληνική περίπτωση. Πάμε, προχωράμε. Πού είναι η Ελλάδα? Έχω πάρει μόνο το Εθνικό Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Μιλάμε με σύνολο πόρων 58 δις περίπου. Η πράσινη μετάβαση έχει ένα 33%, η ψηφιακή 11%, η απασχόληση, δεξιότητες, κοινωνική συνοχή 29% και οι ιδιωτικές επενδύσεις 27%. Είναι ιδιαίτερα με την πολιτική που έχει ακολουθηθεί, δίνει με πολύ μεγαλύτερο βάρος στις ιδιωτικές επενδύσεις, και εκεί είναι το πρόβλημα το οποίο θα το βρούμε μπροστά μας. Προχωράμε λοιπόν. Ειδικά για την πράσινη μετάβαση, κοιτάξτε λίγο, αυτός είναι ο προϋπολογισμός του Ταμείου. Εάν δείτε τους στόχους, και έχω μπει και στα έργα μέσα, είναι τόσο γενικόλογα που δεν ξέρεις σε ποιον απευθύνονται και γιατί. Άρα το πρώτο πράγμα είναι ότι αν δεν εξειδικευθεί για το τι μιλάμε, αν δεν ξέρεις που πας, όλοι οι δρόμοι οδηγούν εκεί, όπως έλεγε κάποιος. Προχωράμε λοιπόν. Πάμε τώρα στους καταλύτες. Γιατί υπάρχει πρόκληση, γιατί μιλάω για μια πρόκληση της αποτελεσματικής υλοποίησης? Αυτή είναι του World Economic Forum η ανάλυση. Δυστυχώς τα στοιχεία ήταν τα πιο πρόσφατα, του 17-18, αλλά βλέπεις, αποτυπώνει αυτό που ξέρουμε, ότι ειδικά στην Ελλάδα ανάμεσα στους καταλύτες οι μεγαλύτερες εμπλοκές έχουν να κάνουν με την πρόσβαση στο χρηματοπιστωτικό σύστημα, την καινοτομία, το μακροοικονομικό περιβάλλον και την αστάθεια του μακροοικονομικού περιβάλλοντος, την αστάθεια των θεσμών και λιγότερο την αποτελεσματικότητα της αγοράς εργασίας και την επιχειρηματική κουλτούρα. Και οι πιο προβληματικοί παράγοντες είναι κυρίως η αστάθεια, η μεγάλη αβεβαιότητα και αστάθεια στο φορολογικό και στο θεσμικό περιβάλλον. Θα έλεγα, από την προσωπική μου εμπειρία, είναι και κάτι τρίτο, η απουσία δυνατότητας συνεργασίας πολλών εταίρων, stakeholders όπως τους λέμε αγγλικά. Και αυτό σε κάθε επενδυτή σου λέει πού θα μπλέξω, καλύτερα να μην μπλέξω. Και προτιμούν να επενδύσουν σε ακίνητα, τα οποία να τα ανακατασκευάσουν, να τα ξαναπουλήσουν, μέχρι εκεί. Εάν βάλεις πιο σύνθετη επένδυση που έχει και πράσινη μετάβαση, σου λέει μακριά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μέχρι τώρα από τα χρήματα που έχουμε πάρει έχει ολοκληρωθεί μόνο 13%. 87% είναι ποσοστό μη ολοκλήρωσης έργων. Αυτό δεν είναι μόνο δικό μας πρόβλημα,
είναι πρόβλημα και σε άλλες χώρες και γι' αυτό έχει ξεκινήσει μια μεγάλη κουβέντα αναθεώρηση όλου του σχεδιασμού του Ταμείου. Διότι το Ταμείο, κατά τη γνώμη μου, είναι πάρα πολύ γενικόλογο και απαιτείται ένας επανασχεδιασμός, ιδιαίτερα σε θέματα μακροχρόνιων επενδύσεων και σε θέματα βασικών υποδομών. Τι μπορεί να γίνει και ποιοι είναι οι βασικοί παράγοντες? Το πρώτο που θα έλεγα είναι ότι 3 είναι οι στρατηγικές προτεραιότητες και ιδιαίτερα για την Ελλάδα. Η συνεκτικότητα των πολιτικών, η αποτελεσματική χρήση των πόρων και η απλούστευση όλων των διαδικασιών. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό? Επειδή δεν είμαστε καλοί να οργανώνουμε σε κεντρικό επίπεδο ή ανάμεσα στα Υπουργεία και δεν υπάρχει συνεργασία μεταξύ των Υπουργείων και των φορέων τοπικής αυτοδιοίκησης, η δική μου πρόταση είναι ότι θα πρέπει κάθε περιφέρεια να σχεδιάσει, οριμάσει και υλοποιήσει επιλεγμένες ολοκληρωμένες αναπτυξιακές παρεμβάσεις, στις οποίες μέσα θα ενσωματώνεται το θέμα της πράσινης μετάβασης. Και θα επανέλθω σε αυτό, πώς μπορεί ακριβώς να γίνει. Πάμε λοιπόν στο πρώτο, στη συνέργεια πολιτικών, στην προηγούμενη. Η συνεκτικότητα των πολιτικών. Ουσιαστικά μιλάμε για τους καταλύτες. Ότι πρέπει να ξανακοιτάξουμε στη βάση συγκεκριμένων ολοκληρωμένων προγραμμάτων την επαναρρύθμιση σε στοχευμένα πεδία πολιτικής στο πλαίσιο μιας εθνικής επενδυτικής στρατηγικής που δεν υπάρχει. Για το φορολογικό σύστημα, το αδειοδοτικό πλαίσιο, το χρηματοοικονομικό σύστημα, το ασφαλιστικό, το δικαστικό και τη μείωση κυρίως της αβεβαιότητας. Με σταθερότητα στη φορολογική μεταχείριση, στον εξορθολογισμό του κόστους χρήματος, την παρακολούθηση και επιτάχυνση υλοποίησης χρηματοδοτικών ενισχύσεων, την επιτάχυνση της επίλυσης των δικαστικών διαφορών και απόδοσης δικαιοσύνης. Αυτή είναι ουσιαστικά η συνεκτικότητα των πολιτικών που αφορά τους ίδιους τους καταλύτες. Στην αποτελεσματική χρήση πόρων, κατά τη γνώμη μου, όλο το πρόγραμμα Ελλάδα 2.0 πρέπει να επαναξιολογηθεί, ιδιαίτερα τώρα που μπαίνει πάρα πολύ έντονο το ζήτημα της ανθρώπινης ασφάλειας. Οι άξονες δράσης, όπως είπαμε, είναι γενικόλογοι. Υπάρχει απουσία συνεκτικών επενδύσεων για αναβάθμιση καταλυτών βιώσιμης ανάπτυξης. Παραδείγματος χάρη, θέλουμε στον αγροτοδιατροφικό τομέα κάνουμε παρεμβάσεις, δεν υπάρχει νερό. Για να υπάρξει νερό πρέπει να υπάρξουν έργα υποδομών. Έχω ένα πρόσφατο παράδειγμα στην Κορινθία που είναι τρελό. Υπάρχουν τα νερά τα οποία τρέχουν και πέφτουν στη θάλασσα, δεν υπάρχουν τα φράγματα, δεν υπάρχει, μπλοκάρεται η παραγωγή, δεν μπορεί να υπάρχει αποτέλεσμα και ούτω καθεξής. Άρα εάν δεν το δεις συνεκτικά και ολοκληρωμένα, δεν μπορεί να υπάρξει αποτέλεσμα. Άρα και η διασύνδεση πολιτικών και μεταρρυθμίσεων για την αποτελεσματική χρήση των χρηματοδοτικών πόρων. Και τέλος, και θα επανέλθω σε αυτό, πρέπει να απλουστευτεί τα πρότυπα διοδότησης. Αυτή τη στιγμή θέλει 14 μήνες με 20 μήνες για να εγκριθεί μια επένδυση, όταν μπορεί να εγκριθεί σε 4 μήνες εάν γίνουν μεγάλες απλουστεύσεις αδειοδοτήσεων. Προχωράμε. Σας έβαλα έτσι από περιέργεια τις ισχύουσες διαδικασίες υλοποίησης ενός έργου, οποιοδήποτε έργο. Υπάρχουν 2 παράλληλοι δρόμοι. Ένα είναι για τη χρηματοδότηση, έγκριση χρηματοδότηση, το άλλο είναι η έγκριση της αδειοδότησης. Πιάνει αυτή τη στιγμή 14 μήνες για την αδειοδότηση και 24 μήνες στην καλύτερη περίπτωση για να αρχίσει ένα έργο. Οτιδήποτε. Και υπάρχει μια περίπλοκη διαδικασία περιβαλλοντικής αδειοδότησης που θέλει εισρωές από την Νομαρχιακή Επιτροπή Χωροταξίας, από την Αρχαιολογία, από το Δασαρχείο, από τη Διεύθυνση Υδάτων, από το Δήμο κτλ. Μπορεί αυτό να απλουστευτεί, να πάει στην άδεια εγκατάστασης, να θέλει πολεοδομία κτλ. Και κάνω μια πρόταση σε αυτό, μπορούμε να προχωρήσουμε, ότι θα μπορούσε, όπως κατά το πρότυπο της Αμερικής, να υπάρχουν επιστοποιητικοί οργανισμοί, οι οποίοι είναι ο μελετητής να καταθέτει το business plan και το φάκελο του τεχνικό, να σφραγίζεται και να μην πηγαίνει σε καμία υπηρεσία.
να πας στην περιφέρεια απλώς να τσεκάρει και να έχεις τους πιστοποιητικούς οργανισμούς να κάνουν την έγκριση. Αυτό θα έπαιρνε περίπου, με εκτίμησή μας, 4 με 5 μήνες για την τελική έγκριση. Τέλος, πώς μπορεί να γίνει? Μπορεί να ξεκινήσει από τα Υπουργεία? Πιστεύω ότι όχι. Έχω κάνει Υπουργός Ανάπτυξης, είναι αδύνατο να πας από πάνω κάτω. Πρέπει να πας από κάτω πάνω. Και γι' αυτό η δική μου πρόταση για συζήτηση είναι ουσιαστικά σε επίπεδο κάθε περιφέρειας, ή μιλάμε για πράσινη μετάβαση ή μιλάμε για ένα επενδυτικό έργο, ιδιαίτερα στον χώρο του αγροτοδιατροφικού που έχουμε ένα συγκριτικό πλεονέκτημα, κάθε περιφέρεια να έχει 4, 5, 6 εμβληματικές παρεμβάσεις σε έναν βιώσιμο μετασχηματισμό της παραγωγικής βάσης. Στον ιαματικό τουρισμό, στον αγροτοδιατροφικό τομέα, στα εινοπία, στα λιοτρίβια κτλ. Όπου να ενσωματώνεται η πράσινη μετάβαση. Τα απόβλητα να γίνονται βιοαέριο, το βιοαέριο να γίνεται κυκλική οικονομία, να υπάρξει βελτιωτικό αποτέλεσμα από τα απόβλητα τα σκληρά και ούτω καθεξής, αλλά να ενταχθεί μέσα στο πλαίσιο μιας περιφερειακής ανάπτυξης συγκεκριμένου έργου, όπου για το κάθε έργο να μπορείς να δεις τους καταλύτες οι οποίοι προκαλούν τις εμπλοκές. Και τελειώνω. Πώς μπορεί αυτό θα χρειαστεί έναν επανασχεδιασμό της αναπτυξιακής διοίκησης. Με τους μηχανισμούς που έχουμε σήμερα δεν μπορούμε να το υλοποιήσουμε. Γιατί άλλα κάνει ο Δήμος, άλλη περιφέρεια, άλλη τοπική αυτοδιοίκηση, άλλη η αποκεντρωμένη διοίκηση, άλλη το Υπουργείο κτλ. Άρα εδώ προτείνω, αν θέλετε, ένα σχήμα, ένα νέο πλαίσιο αναπτυξιακής διοίκησης, όπου να υπάρχει ένα Συμβούλιο Βιώσιμου Αναπτυξιακού Μετασχηματισμού, στο οποίο θα γνωμοδοτούν τα κεντρικά επιμελητήρια και η Αναπτυξιακή Τράπεζα, να υπάρχει σε κάθε περιφέρεια ένας εκτελεστικός σύμβουλος και που θα εκπροσωπεί το κεντρικό κράτος, η περιφερειακή αυτοδιοίκηση να έχει έναν περιφερειακό σύμβουλο ανάπτυξης και υλοποίησης, οι οποίοι θα συνεργάζονται με τον εκτελεστικό σύμβουλο, να υπάρξει η επιλογή και η ορίμανση των αναπτυξιακών παρεμβάσεων σε συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα, ώστε να μπορούν και ο ιδιωτικός τομέας να έχει να μιλήσει με κάποιον. Ο ιδιωτικός τομέας δεν μπορεί να μιλήσει, δεν έχει κανένα να μιλήσει απέναντι. Και να μπορεί να γίνεται η επιλογή και η υλοποίηση συγκεκριμένων αναπτυξιακών παρεμβάσεων, με επίκεντρο, έχω βάλει 3, τους 4 καταλύτες, όπου ο καθένας να ξέρεις πού είναι η εμπλοκή και πώς μπορείς αυτή την εμπλοκή να την άρεις. Ωραία. Και εδώ το αφήνω για σας. Ουσιαστικά έχω επειδή είχα μια πρόσφατη εμπειρία για ένα βιώσιμο κύκλο παραγωγής και διαχείρισης των προϊόντων της ελιάς, πώς θα μπορούσε να δουλέψει αυτό το μοντέλο και καινούρια αναπτυξιακή διοίκηση και πώς να εφαρμοστεί. Πιστεύω ότι μόνο έτσι μπορεί να εφαρμοστεί. Και τελειώνουμε. Ευχαριστήσεις. Εγώ αν έπρεπε να διαλέξω έναν καταλύτη, σίγουρα θα διάλεγα την έμφαση στα δίκτυα, αλλά και την απουσία δυνατότητας συνεργασίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όλα όσα μας είπε, και θυμίζω ότι αργότερα το υλικό θα μπορείτε να το βρείτε και αναρτημένο στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου Εναλλακτικών Πολιτικών, είναι γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες όλες οι διαφάνειες. Είμαι σίγουρη ότι ο κύριος Λαμπριανίδης ανυπομονεί να σχολιάσει σίγουρα και κάποια πράγματα που έχει πει η κυρία Κατσέλη, δίνοντας έτσι ένα περίγραμμα γενικά για τη σημασία των βιομηχανικών πολιτικών, κάποιες ιδιαιτερότητες στην άσκηση αυτών. Αν τελικά η βιομηχανική πολιτική είναι μια απάντηση στην κλιματική κρίση, αλλά και συγκεκριμένα για την Ελλάδα, γιατί πολύ σωστά δίνεται μια έμφαση στη χώρα μας και στις ιδιαιτερότητες,
και να μας πει και λίγα λόγια για τη σύνδεση για ένα διαφορετικό αναπτυξιακό υπόδειγμα, μια διαφορετική θεώρηση. Κύριε Λαμπριανίδη, έχετε το λόγο. Φτάσα 10 λεπτά. Ωραία. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση να συμμετάχω σε αυτή εδώ την ημερίδα. Εγώ θέλω να κάνω μια διευκρίνηση. Δυστυχώς θα είμαι πολύ πιο γενικός, δεν θα έχω αυτά τα πολύ συγκεκριμένα τα οποία υπόθηκαν και τώρα αλλά και στο προηγούμενο πάνελ. Θα μείνω κυρίως στο θέμα βιομηχανική πολιτική και όχι τόσο βιομηχανική πολιτική σε σχέση με την οικονομία μηδενικών ρήπων και την μετάβαση κλπ. Και θα μιλήσω για τη βιομηχανική πολιτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ελλάδα, το τι θα μπορούσε να γίνει. Εισαγωγικά όμως θέλω να πω δύο λόγια για το θέμα της παγκοσμιοποίησης και πώς έχει αλλάξει και το θέμα της βιομηχανικής πολιτικής. Αυτό που είδαμε τα τελευταία χρόνια, δηλαδή από το 1990 και μετά, είναι ότι ο δυτικός κόσμος έστειλε την παραγωγή ολόκληρων προϊόντων ή μερών προϊόντων σε λιγότερο ανεπτυγμένες χώρες, κυρίως για το φθηνό κόστος. Κυρίως στην Κίνα, η οποία έγινε αυτό το οποίο λέμε το παγκόσμιο εργοστάσιο. Μόνο που δεν τα είχαν προβλέψει ακριβώς όπως εξελίχθηκαν, δηλαδή με την έννοια ότι η Κίνα πάρα πολύ γρήγορα δεν παρήγαγε μόνο φτηνά προϊόντα, παρήγαγε και προϊόντα εξαιρετικά υψηλής τεχνολογίας. Και η στάση της Δύσης γενικά ήταν ότι αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι η ελαχιστοποίηση της τιμής του αγαθού, αδιαφορώντας για το που παράγεται. Και είχαμε αυτή εδώ την κατάληξη, δηλαδή να γίνει, όπως είπα, η Κίνα το παγκόσμιο εργοστάσιο και να μεταφερθούν ουσιαστικά ακόμη και δραστηριότητες και τομείς όπου είχε μεγάλο συγκριτικό πλεονέκτημα η Ευρωπαϊκή Ένωση και είχε προχωρήσει πολύ, παραδείγματος χάρη μιλώντας για τα δικά μας εδώ πέρα τα φωτοβολταϊκά που αναπτύχθηκαν εδώ πέρα, σταδιακά πέρασαν και αυτά εδώ στην Κίνα και έγινε η Ευρώπη μη ανταγωνιστική. Αυτό το οποίο συνέβησαν διάφορα πράγματα έκτοτε. Το ένα είναι το μεγάλο σοκ με την πανδημία του COVID, ο πόλεμος στην Ουκρανία, που έσπασαν αυτές εδώ τις παγκόσμιες αλυσίδες, αυτές τις αλυσίδες που λέγαμε πριν παραγωγής του προϊόντος, αλυσίδες αξίας, και άρχισαν να δημιουργούνται ζητήματα για τον τρόπο με τον οποίο θα λειτουργήσει η παγκοσμιοποίηση από εδώ και πέρα. Σε αυτό προσθέθηκε κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και μπορεί να εξηγήσει πολλά πράγματα για το ρόλο της Αμερικής. Μια πολιτική, αυτό που λένε στα αγγλικά decoupling, δηλαδή η αποσύνδεση της Αμερικής και της Δύσης τελικά που ακολουθεί από την Κίνα. Και πολιτικά αυτό έπαιξε πάρα πολύ, δηλαδή η πίεση για επιστροφή των επιχειρήσεων στην Αμερική, που είναι διάφορα κίνητρα τα οποία δίνονται κλπ. Αλλάζει λοιπόν η παγκοσμιοποίηση. Κάποιοι την ονόμασαν globalization κλπ, ότι μειώνεται δηλαδή η τέτοια. Αυτό το οποίο όμως με ενδιαφέρει εδώ πέρα και νομίζω ότι πρέπει να μείνουμε, το κύριο χαρακτηριστικό, είναι αυτό το οποίο υπόθηκε ως friendshoring, δηλαδή φιλική παγκοσμιοποίηση, δηλαδή με την έννοια ότι πάω την παραγωγή μου, τις εγκαταστάσεις μου κλπ σε περιοχές οι οποίες γεωστρατηγικά είναι με την ίδια πλευρά με μένα. Το δεύτερο το οποίο θέλω να μιλήσω είναι να πω δύο λόγια για τη βιομηχανική πολιτική. Στην μεταπολεμική περίοδο και μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 70 τα κράτη εφάρμοσαν ενεργές βιομηχανικές πολιτικές. Και αυτό συνέπεσε με την ανάπτυξη και υπήρξαν πολύ λιγότερες ανισότητες από αυτές που είδαμε μετά. Ανάμεσα όμως στο 1980 και στο 2010 οι παρεμβατικές βιομηχανικές πολιτικές απέκτησαν κακή φήμη κυριολεκτικά σε ολόκληρο τον κόσμο και αυτό οφειλώντας σε αυτό που λένε συνένεση της Ουάσιγκτον, που οδήγησε στην ελαχιστοποίηση του ενεργού αναπτυξιακού ρόλου των κυβερνήσεων γενικά. Δηλαδή η κυβέρνηση είναι το πρόβλημα, η αγορά είναι η λύση, αυτό ήταν το μότο. Να δούμε λοιπόν τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση ως προς την βιομηχανική πολιτική. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ουσιαστικά δεν είχε ποτέ αξιόλογη βιομηχανική πολιτική. Είχε κάποιες καλυμμένες βιομηχανικές πολιτικές, ίσως κάποια στιγμή μπορούμε να αναφερθούμε. Γιατί
η ενιαία αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποσκοπεί στη δημιουργία ισότιμων όρων ανταγωνισμού μεταξύ των επιχειρήσεων που είναι εγκατεστημένες στα διάφορα κράτη-μέλη, και οι εθνικές βιομηχανικές πολιτικές με αυτή την έννοια θα ήταν αντίθετες με αυτό εδώ το στόχο. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι ως Ένωση κρατών, σε αντίθεση με τα κράτη, το αναφέρθηκε και ο κύριος Κορκολής πριν, δεν διαθέτει αξιόλογο ομοσπονδιακό προϋπολογισμό, είναι τελείως αστείος σε σχέση με το 40% των κρατών κατά μέσο όρο, και άρα δεν μπορεί να παρέχει μεγάλες επιδοτήσεις. Τα πράγματα όμως άλλαξαν, θα περιγράψω που άλλαξαν, και αυτό οδήγησε, όπως θα δούμε στη συνέχεια, στο να ασκηθούν κάποιες βιομηχανικές πολιτικές από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ποιες είναι αυτές οι αλλαγές? Η πρώτη είναι ότι η Κίνα αναδείχθηκε σε παγκόσμια δύναμη, μια δύναμη με τεράστιες τεχνολογικές ικανότητες. Να φανταστείτε ότι η ευρωπαϊκή τεράστιες τεχνολογικές ικανότητες και ταυτόχρονα είναι η πρώτη παραγωγός σπάνιων γεών, μέσα από αυτά που πήρε από την Αφρική κλπ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εισάγει κυρίως από την Κίνα όλα τα προϊόντα τεχνολογίας, ενέργειας μηδενικών ρήπων, ηλεκτρικά αυτοκίνητα, συσσωρευτές, φωτοβολταϊκά κλπ. Η δεύτερη εξέλιξη είναι ότι πολλές χώρες αυτή εδώ την περίοδο ανέπτυξαν αυτό το οποίο λέμε βιομηχανικές πολιτικές. Οι Ηνωμένες Πολιτείες άσκησαν πολιτικές για την επιστροφή των επιχειρήσεων, όπως είπα, έβαλαν δασμούς στην είσοδο κάποιων προϊόντων κλπ, οι οποίες ανάγκασαν κάποιες επιχειρήσεις και από την Ευρώπη να πάνε στην Αμερική, και τώρα πρόσφατα εισήγαγε αυτό το Inflation Reduction Act, το οποίο είναι πάλι σε αυτήν την κατεύθυνση, και το νόμο των Chips and Science. Πρωτοβουλίες που η Ευρωπαϊκή Επιτροπή πανικοβλήθηκε ίσως λίγο παραπάνω από το κανονικό με αυτές τις δύο πρωτοβουλίες, ότι θα μπορούσαν να οδηγήσουν τις επιχειρήσεις στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Εγώ θα έλεγα ότι υπόθηκε και πριν από τον κύριο Βαρδουλάκη ότι δεν είναι αυτός ο κύριος λόγος. Ο κύριος λόγος είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία και αυτά τα οποία, οι συνέπειες που είχαν για το ενεργειακό κόστος στην Ελλάδα, και όλα αυτά τα οποία προείπα με την πολιτική την οποία άσκησε η Αμερική για να γυρίσουν οι επιχειρήσεις, να βάλει δασμούς κλπ. Επίσης, πολλές μεγάλες οικονομίες έχουν θέσει σε εφαρμογή διάφορα καθεστώτα και ασκούν πια σαφέστατα ενεργητική πολιτική. Το έκανε η Γαλλία με το γραφείο αυτό του Προέδρου κλπ. Το έκανε η Βρετανία με το Power Up Britain, Made in Canada, Made in China 2025, η Ινδία, η Ιαπωνία, η Κορέα κλπ. Πολλές χώρες ασκούν βιομηχανική πολιτική. Το τρίτο στοιχείο είναι οι νέες γεωπολιτικές συνθήκες. Δηλαδή το decoupling, η αποσύνδεση από την Κίνα, ο πόλεμος στην Ουκρανία κλπ. Και η κατανόηση ότι η κλιματική κρίση θα επιδεινώνεται, άρα όλα αυτά οδηγούν στο να κατανοήσουμε ότι οι αλυσίδες εφοδιασμού θα γίνονται όλο ένα και πιο εύθραυστες. Τέταρτον, η κλιματική κρίση είναι πλέον ένα ήδη συντελούμενο γεγονός και οι κυβερνήσεις πρέπει να στραφούν όλο και περισσότερο στις πράσινες βιομηχανικές πολιτικές για να αποτρέψουν την οικολογική καταστροφή ή έστω για να τα διαχειριστούν. Κάτω λοιπόν από αυτές τις συνθήκες και πολλές άλλες τώρα που δεν είναι τη στιγμή να τα πούμε, η Ευρωπαϊκή Ένωση κατανόησε ότι πρέπει να αναπτύξει πια βιομηχανικές πολιτικές σε μια προσπάθεια δημιουργίας ανταγωνιστικών προϋποθέσεων ως προς την ΗΠΑ, την Κίνα και άλλες μεγάλες δυνάμεις. Έτσι εισήγαγε διάφορες νομοθετήματα, αναφέρουμε στο European Chip Act που ενισχύει τους ομοιαγωγούς, το Green Deal Industrial Plan for Net Zero Age για τη στήριξη ψηφιακών βιομηχανιών και αυτών που παράγουν μηδενικούς ρήπους. Η ενίσχυση από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης γίνεται σε μικρό βαθμό με χρήματα, αλλά κυρίως αυτό το οποίο κάνει επιτρέπει τη χαλάρωση των κανόνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις κρατικές ενισχύσεις σε επιχειρήσεις και σε κλάδους. Πολιτικές λοιπόν αυτές θα πω ότι έχουν κάποια σημαντικά προβλήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα χρήματα είναι πολύ λίγα και σε μεγάλο βαθμό αντλούνται από υφιστάμενες γραμμές χρηματοδότησης. Άρα
προβλέπονταν για κάτι και τώρα σε αυτό το κάτι προστίθενται και τα καινούργια καθήκοντα, δηλαδή το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστούν. Με δεδομένο τα κράτη-μέλη ανταγωνίζονται να προσελκύσουν τέτοιες επιχειρήσεις, είναι αναπόφευκτο ότι οι πλούσιες, οι πλεονασματικές χώρες θα απορροφήσουν όλες τις επενδύσεις, υπονομεύοντας περαιτέρω την ήδη ασθενή συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την ακεραιότητα της ενιαίας αγοράς. Δύο παραδείγματα. Δύο των ημιαγωγών, chips. STM Microelectronics θα κατασκευάσει εργοστάσιο ημιαγωγών 7,5 δις. Πού θα το κάνει? Στη Γαλλία. Τι θα πάρει γι' αυτό? 2,9 δις. 2,9 δις θα δώσει σε μια συγκεκριμένη επιχείρηση. Η Intel θα κάνει επένδυση ημιαγωγών στη Γερμανία, επένδυση 17 δις. Πόσα θα πάρει? 10 δις. 10 δις. Τις δώσε στην αρχή 8, δεν δέχτηκε, το κάνανε 10. Αυτό λοιπόν το οποίο λέω είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αποπειράται να αντιμετωπίσει το διεθνή ανταγωνισμό, όπως θα δούμε, επιλέγοντας στο κρίσιμο ερώτημα, να το πω λίγο αλλιώς, θέλεις βιομηχανική πολιτική για να ενισχύσει την τάση συγκέντρωσης, που μια τελευταία μελέτη του Δούνου του μας λέει ότι υπάρχει πια πολύ μεγαλύτερη συγκέντρωση εταιρικής εξουσίας και ότι η κερδοφορία των πολυεθνικών εταιριών έχει διπλασιαστεί. Τελευταία μελέτη του Δούνου του. Θα πάμε λοιπόν σε μια κατεύθυνση με την πολιτική την οποία θα κάνουμε, η οποία θα ενισχύει τη συγκέντρωση ή θα προσπαθήσει να μειώσει αυτή εδώ τη συγκέντρωση. Λέω λοιπόν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι τώρα αυτό το οποίο κάνει, αντιμετωπίζει τον ανταγωνισμό με τον εύκολο τρόπο, δηλαδή την εύκολη λύση της στήριξης των πρωταθλητών. Είτε είναι χώρες, είτε είναι περιφέρειες, είτε είναι επιχειρήσεις. Η πολιτική όμως αυτή έχει διάφορα προβλήματα. Λέω, εντείνει τις ανισότητες μεταξύ χωρών και περιφερειών, με την έννοια ότι λειτουργεί σαν ενάρετος κύκλος για τις αναπτυγμένες χώρες και περιφέρειες και σαν φαύλος για τις λιγότερα αναπτυγμένες, και προσκάπτει την αναγκαία, ιδίως για ένα πολυεθνικό σχηματισμό σαν την Ευρωπαϊκή Ένωση, συνοχή. Δεύτερον, υπονομεύει την τεχνολογική καινοτομική της επάρκεια, καθώς στηρίζεται σχεδόν αποκλειστικά στο ανεπτυγμένο πυρήνα της, στο ανεπτυγμένο, και αγνοεί την περιφέρεια. Λέω ενδεικτικά, ο μέσος όρος Ευρωπαϊκής Ένωσης σε έρευνα και ανάπτυξη, που είναι ένα κρίσιμο μέγεθος, παρουσιάζει μεγάλες διαφορές με τους κύριους ανταγωνιστές, δηλαδή η ΙΠΑ, η Ιαπωνία κλπ. Αλλά αυτό που με ενδιαφέρει εδώ, παρουσιάζει χαώδεις διαφορές στο εσωτερικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης μεταξύ αυτό το οποίο λέγουμε Βορρά και αυτό που λέμε Νότου. Κύριε Λαμπριανίδη, συγγνώμη, μπορούμε να ολοκληρώνουμε σιγά σιγά, γιατί έχουμε 2 ακόμα ομιλητές και 1 ακόμα session, με συγχωρείτε γι' αυτό. Ωραία. Θα προσπαθήσω να κλείσω τότε. Ίσως σε μια... Αν θα υπάρχει και δεύτερος γύρος. Όχι, δύσκολο σε αυτό, αλλά μπορεί μετά με κάποια ερώτηση να μπορέσετε να εμβαθύνετε λίγο. Συγγνώμη γι' αυτό, απλά έχουμε φύγει πολύ εκτός χρόνου. Ωραία. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζεται ένα σχέδιο για τη στήριξη της πράσινης βιομηχανικής ανάπτυξης και παράλληλα πρέπει να προστατεύσει την Ευρωπαϊκή Συνοχή κλπ. Τι πρέπει να γίνει λοιπόν? Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι σε αυτή εδώ την πορεία θα συμμετάσχουν στη διαδικασία της έρευνας και ανάπτυξης και της προώθησης της διαδικασίας της τεχνολογίας κλπ. Όχι μόνο οι Βόρειοι, αλλά και οι χώρες του Νότου κλπ. Και αυτό δεν το λέω ως χάρη, ως κίνηση πολιτική, αλλά ότι πρέπει να κατανοηθεί ότι είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσει η Ευρώπη να γίνει ανταγωνιστική σε διεθνές επίπεδο. Επίσης πρέπει οι αλυσίδες αξίας οι οποίες υπάρχουν να μπορέσουν να πρέπει να επιδοτούνται εκείνες οι αλυσίδες αξίας οι οποίοι μοιράζουν τμήματα της αλυσίδας αξίας και σε χώρες και περιοχές του Νότου. Χρειάζεται μια πιο ολιστική βιομηχανική πολιτική που θα συμβάλλει στη μεγιστοποίηση των θετικών επιπτώσεων από το κλίμα, άρα στήριξη των επιχειρήσεων με ανταλλάγματα, τη βελτίωση των περιβαλλοντικών και των κοινωνικών
και κοινωνική ανταπόδοση, και πρέπει να ενισχύσει τη δόμηση πλεονεκτημάτων πέρα από τα τρέχοντα συγκριτικά πλεονεκτήματα, ώστε να μπορούν να μπουν και οι χώρες του Νότου. Θα ήθελα να πω και κάτι για την Ελλάδα, αλλά ελπίζω να υπάρχει καμιά ερώτηση και να μπορέσω να το πω εκεί. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη που Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Λαμπριανίδη και ζητώ συγγνώμη για την πίεση του χρόνου. Μπορούμε να περάσουμε στον επόμενο ομιλητή μας, είναι ο κύριος Γιώργος Σταμπουλής. Μπορεί να μας πει και αυτό στη δική του οπτική με μία έμφαση στο πώς αλλάζει η πράσινη και ψηφιακή μετάβαση στη μεταποίηση, συνεχίζοντας έτσι για τις ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες να κάνει ένα σχολιασμό αν αυτές ανταποκρίνονται στο δομικό χαρακτήρα των μετασχηματισμών και τι θα έπρεπε να κάνουμε για να συμμετέχουμε ενεργά ως χώρα, γιατί πάντα η έμφαση είναι η Ελλάδα, στις νέες ευρωπαϊκές στρατηγικές για τη μεταποίηση. Κύριε Σταμπουλή, έχετε το λόγο. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Να προσπαθήσω να κερδίσω χρόνο, η απάντηση στη δεύτερη ερώτηση είναι όχι. Λοιπόν, να το πάρουμε από την αρχή. Η δικιά μου θεώρηση είναι ότι όλο το σκηνικό δεν είναι η πράσινη μετάβαση. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, ότι έχουμε ένα εξωτερικό κόστος το οποίο πρέπει να το εσωτερικεύσουμε, να το πω έτσι με όρους κλασικών οικονομικών, αλλά το βασικό πρόβλημα είναι ότι είμαστε σε μια κρίση δομικής προσαρμογής, το έλεγαν ο Φρήμαν και η Περές, που προσπαθούσαν να κρύψουν πόσο μαρξιστές είναι, κατά τη γνώμη μου. Και ουσιαστικά δηλαδή τι έχουμε συνεχείς κύκλους τεχνολογικής εξέλιξης, βιομηχανικές επαναστάσεις, οι οποίες αλλάζουν και σε αυτές τις αλλαγές είναι οι θεσμοί, είναι το μοντέλο διακυβέρνησης, είναι τα υποκείμενα, είναι το προφίλ των επενδύσεων, είναι το προφίλ των δεξιοτήτων, του ανθρώπινου δυναμικού, είναι όλα, να το πούμε αυτά. Για το προφίλ απλώς των επενδύσεων να τονίσω ότι αν κοιτάξετε τα τελευταία περίπου 30 χρόνια την Ευρώπη ή τον ΟΣΑ, η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που δεν αύξησε ουσιαστικά τις επενδύσεις της άιλες, σε αντίθεση ξέρω με χώρες όπως είναι η Ιρλανδία, η οποία είναι 60% λόγω της φαρμακοβιομηχανίας που πήρε τα τελευταία εποχή, αλλά ας πούμε και τη Δανία και άλλες χώρες οι οποίες είναι πάνω από 25-30%. Εμείς φτάσαμε στο 12,5% την εποχή της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, πρώτον γιατί μειώθηκε το ΑΕΠ και δεύτερον μετά γιατί υπήρξαν οι δράσεις με τον Κώστο το Φωτάκη, οι οποίες όμως κυρίως πήγανε στα πανεπιστήμια. Η βιομηχανία παρέμεινε ο αδύναμος κρίκος. Και αυτό το λέω και το τονίζω γιατί το ζήτημα είναι ποιο είναι το υποκείμενο της ανάπτυξης. Για όλα αυτά, δηλαδή ποιος θα κάνει αυτές τις επενδύσεις, ποιος θα φέρει τις νέες τεχνολογίες, ποιος θα τις αναπτύξει κτλ. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι στο ίδιο βιβλίο που γράψανε πριν 35 χρόνια, οι Περές με το ΣΟΕΤ έγραψαν και ένα άλλο κεφάλαιο που έλεγε ότι σε αυτές τις κρίσεις έχεις παράθυρα ευκαιρίας για να κάνεις leapfrogging, για να κάνεις ένα άλμα αναπτυξιακό. Και λέγανε ποιες είναι οι προϋποθέσεις τεχνολογικές, κοινωνικές, οικονομικές κτλ. Που να μπορέσει να εκμεταλλευτείς αυτό το παράθυρο. Μπορούμε να πούμε ότι μάλλον μπορεί να έχουμε ένα τέτοιο παράθυρο. Να πούμε και το τρίτο, ότι σε αυτή τη διαδικασία που είμαστε, ο Μακάφι και ο Μπρίγιονσον είπανε, τότε ήταν στο MIT, είπανε ότι κοιτάξτε, αυτές οι νέες βιομηχανικές επαναστάσεις μετά τη δεκαετία του 70 έχουν ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό διαφορετικό από τις προηγούμενες. Όλες οι προηγούμενες βιομηχανικές επαναστάσεις βασιζόταν στην ενέργεια. Και το είπαν η πρώτη εποχή της μηχανής. Θερμίδες, να το πούμε. Η δεύτερη εποχή της μηχανής είναι η πληροφορία, η υπεξεργασία της πληροφορίας, άρα μοχλεύει την νοητική λειτουργία της εργασίας και όχι τη χειρονακτική λειτουργία της εργασίας, να το πω πιο απλά. Αυτό είναι σημαντικό για το μοντέλο ανάπτυξης, το προφίλ των επενδύσεων, των δραστηριοτήτων κτλ. Αλλά και τα επιχειρηματικά μοντέλα που μπορούμε να έχουμε. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις απλώς θα συνεχίσουν να κάνουν τα ίδια πράγματα καλύτερα, θα κάνουμε απλώς πιο πράσινα τα αυτοκίνητα, τα κτίρια κτλ. Ή θα αλλάξουμε τον τρόπο που ζούμε, να το πω πιο απλά. Και ήρθαν η Ολλανδική Σχολή της Κοινωνικοτεχνικής Μετάβασης, ο Κέμπερ, Σότε και άλλοι μελετητές και είπαν ότι κοιτάξτε, μέχρι τώρα καταλαβαίναμε την τεχνολογική αλλαγή και ουσιαστικά τη βιομηχανική πολιτική. Για τη βιομηχανική πολιτική, η νέα βιομηχανική πολιτική τι είναι? Είναι καινοτομία, πράσινη μετάβαση, ψηφιακή μετάβαση. Αυτά είναι η βιομηχανική πολιτική στην Ευρώπη και προσπαθούμε να τα κάνουμε κάτι που να βγάζουν νόημα. Ο Κέμ και ο Σότε λοιπόν και άλλοι είπαν ότι κοιτάξτε, δεν μπορούμε να κατανοήσουμε το τι αλλάζει στη βιομηχανία, πώς η βιομηχανία παράγει καινοτομία, αν δεν κατανοήσουμε πώς αυτό έλκεται και επιλέγεται και υιοθετείται και επηρεάζεται
και διαμορφώνεται από τη χρήση, από την κοινωνία. Και ποιος είναι ο μεγαλύτερος πελάτης σε κάθε οικονομία? Ποιος είναι ο πιο αποφασιστικός πελάτης? Το κράτος. Το κράτος είναι ο μεγαλύτερος πελάτης. Το κράτος λοιπόν, ο Φον Κίπελ και άλλοι λέγανε ότι κοιτάξτε, τις περισσότερες καινοτομίες οι εταιρείες τις μαθαίνουν από τους πελάτες τους, από τους χρήστες. Και γι' αυτό περάσαμε στα μοντέλα ανοιχτής καινοτομίας. Βλέπω τον Γιώργο εδώ που με κάτι καινούργια και για το φάρμακο που βλέπουμε και άλλα πράγματα και στο λογισμικό. Το μοντέλο της ανοιχτής καινοτομίας είναι ότι μαθαίνουμε παντού από το οικοσύστημα. Και οι ανοιχτές εταιρείες μπορούν και οι οργανισμοί μπορούν να μάθουν εάν έχουν την αφομοιωτική ικανότητα. Ξαναγυρνάμε, οι ελληνικές επιχειρήσεις, για να πάρω την πάσα από το λόγο για την Ελλάδα, δεν έχουν αφομοιωτική ικανότητα. Δεν επενδύουν στην έρευνα και ανάπτυξη, δεν έχουν επιστήμονες να δουλεύουν τις εταιρείες. Αυτό είναι δομικό πρόβλημα και είναι έλλειμμα επιχειρηματικότητας. Μπορεί να έχει τα καλύτερα πτυχία. Τα στελέχη των επιχειρήσεων, οι ηγεσίες δεν ξέρουν τι να τους κάνουν. Δεν ξέρουν τι να τους κάνουν. Άρα, ωραία να επενδύσουμε στην πράσινη καινοτομία, να επενδύσουμε, αλλά η ερώτηση είναι σε τι θα επενδύσουμε, όχι μόνο πώς. Να έχουμε όλα αυτά τα εργαλεία. Ποιος θα μας πει τι είναι αυτό, ποιος θα μας φέρει το story που δεν ξέρω αν είναι ακόμα εδώ ο Δημήτρης που του αρέσει αυτό. Το story, το επενδυτικό για να έχει απόδοση η επένδυση, είναι η επιχειρηματική πρόταση. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να το παράγει ιδιαίτερα, όχι μόνο η ελληνική βιομηχανία. Ο Χάμελ και ο Μπράχαλαντ, συγγνώμη που σας λέω πολλά ονόματα, λέγανε στο Competing for the Future ότι οι μεγάλες εταιρείες, και γίνει πάσα για σας αυτό, αδυνατούν να επενδύσουν, να εφεύρουν το μέλλον, πρώτον διότι δεσμεύονται από την αδράνεια των συμφερόντων τους στα παλιά και δεύτερον γιατί αδυνατούν να σκεφτούν έξω από αυτό το κουτί. Και η αλήθεια είναι ότι είναι γι' αυτό οι μεγάλες εταιρείες από το 2000 και μετά δεν έχουν καμία σχέση να κάνουν παγκοσμίως με τις μεγάλες εταιρείες από το 2000 και πριν. Δηλαδή είχαμε αυτοκινητοβιομηχανία και τις 7 αδερφές, τα πετρέλαια κτλ. Την ενέργεια. Σήμερα, άμα κοιτάξετε, είναι όλες πληροφορική. Όλες πληροφορική. Και με το χαμό που γίνεται τώρα με το BART, το ChatGPT, το Perplexity και όλα αυτά τα εργαλεία, καταλαβαίνετε ότι όλοι συζητάνε, για να δούμε και το γεωπολιτικό, τεχνητή νοημοσύνη. Το 2015 το 27% των δημοσιεύσεων στην τεχνητή νοημοσύνη είχαν γραφτεί στην Κίνα. Και ο στόχος της Κίνας, από απόφαση του συνεδρίου του Κομμουνιστικού Κόμματος, είναι το 2030 θα είμαστε στο νούμερο 1 στον κόσμο. Αυτό είναι η στρατηγική στόχευση απλή. Το ερώτημα είναι αυτά πώς θα αλλάξουν τη ζωή μας και πώς εμείς θα τα βάλουμε στη βιομηχανική μας πολιτική, για να απαντήσω. Πρέπει λοιπόν να δούμε καταρχήν πώς όλα αυτά τα πράγματα θα κάνουν καλύτερα τη ζωή, θα δημιουργήσουν αξία. Διότι αν είναι απλώς, παιδιά, ποιος θα πληρώσει το Μάρμαρο, αυτό δεν είναι story. Αυτό κανένας δεν το χρηματοδοτήσει. Ούτε φορολογούμενος, ούτε τράπεζα, κανένας. Πρέπει να δούμε ποιο είναι αυτό. Δύο παραδείγματα. Η Ματσουκάτο λέει ότι το κράτος δεν είναι απλώς αυτός που διαχειρίζεται τις αγορές. Είναι market maker. Έτσι, δημιουργεί αγορές. Στην Ελλάδα έχουμε 500 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα κατοικία. Άλλα 500 εκατομμύρια περίπου πρέπει να είναι ξενοδοχεία, γραφεία κτλ. Και άλλα 500 εκατομμύρια είναι τα κρατικά, σχολεία, νοσοκομεία, κοινωνικές υπηρεσίες. Περάτε 1,5 δισεκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα. Που όπως ξέρετε όλοι είναι τα χειρότερα ενεργειακά κτίρια στον κόσμο. Πώς θα τα κάνουμε πράσινα, αν τα κάνουμε ταυτόχρονα έξυπνα. Δεν τα κάνεις απλώς, δεν βάλεις απλώς μόνωση, θα βάλεις και αισθητήρες και τα λοιπά. Άρα μπορείς να δημιουργήσεις εκεί μια αγορά, όμως όχι με τη λογική, και αυτή είναι μια παλιά συζήτηση που είχαμε με την Ευγενία και όταν αντιμετώπιζε όλα αυτά που αντιμετώπιζε στο Υπουργείο, ότι δεν μπορείς να αρχίσεις και να έχεις οικονομώ κάθε 2-3 χρόνια να έρχεται και να φεύγει, διότι έτσι το μόνο που κάνεις είναι να εισάγεις έτοιμες τεχνολογίες. Αν έχεις ένα μόνιμο ταμείο, που με τα κοινωνικά κριτήρια που είπε προηγουμένως, που υπόθηκαν στο προηγούμενο πάνελ, χρηματοδοτεί σταθερά, εγγυάται, μειώνει φορολογία, επιδοτεί για τα χαμηλότερα εισοδήματα και λες ότι αυτό θα είναι για 30 χρόνια. Για 30 χρόνια. Μπορείς να στήσεις βιομηχανία, δηλαδή δημιουργείς μια αγορά η οποία βλέπει μακροπρόθεσμα και αυτή η αγορά σε αυτό το στρατηγικό θύλακα θα αναπτύξει τεχνολογίες τις οποίες μετά θα μπορεί να εξάγει. Γιατί διαλέγω τον οικοδασκευαστικό τομέα? Διότι είναι το μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε πολλές επενδύσεις, δυστυχώς ακόμα επενδύουμε στα τούβλα και στα τουβάρια. Πρέπει να το κάνουμε κάτι πιο έξυπνο αυτό, άρα εκεί είναι ένα παράθυρο ευκαιρίας που
ως market maker μπορούμε να δουλέψουμε. Το δεύτερο είναι ότι αυτό αλλάζει το επιχειρηματικό μοντέλο εν μέρη. Δηλαδή μπορείς να το πουλήσεις αυτό ως υπηρεσία. Αν πάτε στη χώρα των Βάσκων, η Ορόνα, μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες ανελκυστήρων στον κόσμο, δεν πουλάει ανελκυστήρες, πουλάει υπηρεσίες κάθετης μετακίνησης. Δεν αγοράζει τον ανελκυστήρα, στον εγκαθιστούν στο κτίριο και σου λέει για τα επόμενα 30 χρόνια εμείς είμαστε εδώ, άρα εξασφαλίζουν και τη χρηματοδότηση και ταυτόχρονα μειώνουν το κόστος απόκτησης του ανελκυστήρα, του καινούριου ανελκυστήρα νέας τεχνολογίας. Ποιο είναι το άλλο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε, άλλο δεύτερο παράδειγμα? Έβαλα στο διάλειμμα, αν δεν ξέρω αν το είδατε, το Terminal 5 του Λονδίνου, κάποια pods, κάποια αυτόνομα οχήματα που κυκλοφορούν εκεί πέρα και σε πάνε στο πάρκινγκ. Υπάρχει μια αντίφαση να σε πάει το αυτόματο όχημα στο πάρκινγκ, αλλά εδώ πέρα έχουμε τη σύγκρουση, την αντίφαση ανάμεσα στο παλιό και στο καινούριο. Γιατί πρέπει να έχει ο καθένας το αυτοκίνητό του, όταν τα αυτοκίνητα με την τεχνητή νοημοσύνη θα πηγαίνουν μόνα τους? Γιατί σε μια συζήτηση με έναν άλλο φίλο μου λέγε για να γίνει ηλεκτροκίνηση θα πρέπει να ξοδέψουμε δισεκατομμύρια και έχει δίκιο, δεν υπάρχουν τέτοια λεφτά στην ελληνική οικονομία. Μόνο στην Αθήνα 1,7 εκατομμύρια αυτοκίνητα, μεταξύ άλλων αυτά είναι, αν θυμάμαι καλά, 1.800 γήπεδα ποδοσφαίρου μόνο για να παρκάρουνε. Δεν είναι μόνο ότι τα αγοράσαμε και τα εισάγαμε ως τεχνολογία, χτίσαμε και πιλωτές, χτίσαμε και πάρκινγκ και τα χρησιμοποιούμε για το 5% του χρόνου. Το υπόλοιπο 95% το αυτοκίνητο κάθεται. Με τη νέα τεχνολογία αυτό μπορεί να γίνει mobility as a service. Άρα να έχω ένα κοινόχρηστο αυτοκίνητο που σημαίνει αλλαγή αξιών στο να μην είναι το γεωταχή σύμβολο, να το μοιράζομαι. Σημαίνει ότι το 50% των ελεύθερων χώρων στην πόλη απελευθερώνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο, για τις ελληνικές πόλεις προφανώς το ποσοστό αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο στους δημόσιους χώρους. Δεν χρειάζομαι επενδύσεις και ταυτόχρονα μπορώ πλέον να έχω, θα χρειαστεί να εισάγω, αν χρειαστεί να εισάγω, το 1/10 το πολύ των οχημάτων με διπλάσιο χρόνο ζωής, γιατί είναι ηλεκτρικά αυτοκίνητα, γι' αυτό είναι πιο ακριβά τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, δεν είναι πιο ακριβά η τεχνολογία τους, έχουν μεγαλύτερο χρόνο ζωής, άρα έχουν μεγαλύτερη αξία. Έτσι, δεν έχουν σχέση με το κόστος αυτό. Άρα θα μπορώ να μειώσω και τις εισαγωγές και να δημιουργήσω θέσεις εργασίας εδώ για την υπηρεσία της μετακίνησης, τη συντήρηση, τον καθαρισμό κτλ. Αυτό σημαίνει ότι θα αλλάξει και η πόλη. Αυτό είναι κάτι το οποίο λένε, μα καλά, στην Ελλάδα ειδικά ακούς, ο Έλληνας δεν θα αφήσει ποτέ το αυτοκίνητο, διότι ξέρετε, ήδη από το 1821 ο καθένας είχε το αυτοκίνητό του. Έτσι. Στην πραγματικότητα είδα ένα γράφημα πριν από λίγες μέρες από μια μελέτη. Μέχρι το 1920 στις πόλεις κυκλοφορούσαν ανάλογα και ποδήλατα. Από το 1920 μέχρι το 1950 μπήκαν και τα μέσα μαζικής μεταφοράς, τραμ, μετρό κλπ. Ξέρετε τι έγινε με το τραμ στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη μετά το 50. Μετά το 50 ουσιαστικά μπαίνει το αυτοκίνητο στην πόλη. Το αυτοκίνητο στην πόλη δηλαδή ιστορικά είναι για τη μισή περίοδο του καπιταλισμού, να το πούμε ιστορικά, περίπου 70 χρόνια. Και τώρα είναι να φύγει σαν γιοταχή και να απελευθερώσει. Άρα χρειάζεται να δούμε και πώς θα σχεδιάσουμε και την πόλη χωρίς αυτοκίνητο. Δηλαδή, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν μπορούμε να κοιτάξουμε με επιμέρους εμβαλωματικές λύσεις αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Και το ερώτημα είναι, ωραία, αν θέλουμε να έχουμε ολιστικές λύσεις, αν αγκαλιάσουμε το σύνθημα του Μάη, είμαι ρεαλιστής, τα θέλω όλα. Αυτό το πράγμα ρεαλιστικά πώς θα το κάνουμε? Υπάρχει καλή πρακτική? Και θα ξαναπάω στη χώρα των Βάσκων. Κοιτώντας λίγο και σε αυτά που είπατε προηγουμένως για το πώς οι περιφέρειες τα λοιπά, γιατί η αλήθεια είναι κοιτώντας τους περιφερειάρχες μας, εντάξει, έναν νομίζω ότι έχουμε ελπίδα. Δεν ξέρω αν μπορούμε να βρούμε 13 περιφερειάρχες, πώς θα βρούμε όλους τους στελέχες στις περιφέρειες να δημιουργήσουν αυτό το δυναμικό. Θέλουμε λοιπόν ένα μηχανισμό δημιουργίας και παραγωγής εμπιστοσύνης και στελεχών και να μάθουμε θεσμικά αλλά και οι οργανισμοί μας και οι εταιρείες να μιλάνε μεταξύ τους και μεγάλες με τις μικρές, για το κράτος να μάθει να αγοράζει και να βάλουμε και τα κινήματα. Έτσι, γιατί έχουμε και νέα δικαιώματα. Έχουμε το δικαίωμα στη μετακίνηση. Σήμερα στη Γερμανία, με, αν θυμάμαι καλά, 49 ευρώ, πας παντού. Αυτό που προέκυψε από την ενεργειακή κρίση. Την ενεργειακή φτώχεια και το δικαίωμα στην ενέργεια το ανακαλύψαμε τα τελευταία 20 χρόνια. Αυτά είναι νέα δικαιώματα, τα οποία πρέπει να τα αγκαλιάσουμε σε αυτό το νέο μοντέλο ανάπτυξης. Τι κάνανε οι Βάσκοι λοιπόν? Καταρχήν μαζεύτηκαν και η βιομηχανική τους πολιτική, ας πούμε, στη βιομηχανία που μπαίνει η Ορόνα και όλοι οι άλλοι που κατασκευάζουν, είναι ποια θα είναι η πόλη το 2050. Δεν είναι τι τεχνολογίες θα φτιάξουμε, τι πόλη θα δημιουργήσουμε.
τι αξία θα δημιουργήσουμε. Και μέσα από αυτό να πάμε, και εκεί μπαίνει και το κράτος και οι δήμοι και οι πολεοδόμοι και τα κινήματα σε ένα τραπέζι. Πώς το κάνουν αυτό? Στην Κηπουσκόα, η περιφέρεια που είναι το Σαν Σεμπαστιάν και το Μοντρακόν, έχουν αυτό που το λένε think tank, η μετάφραση από τα βάσια δεν τη θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Ουσιαστικά έχουν βάλει γύρω από ένα τραπέζι αυτό που λέμε τις 4 έλικες της καινοτομίας, τη βιομηχανία, την ακαδημία, την αυτοδιοίκηση και το κράτος και τα κινήματα, την κοινωνία των πολιτών, συζητάνε και σκέφτονται το μέλλον της εργασίας, το μέλλον της πόλης και σχεδιάζουν μακροπρόθεσμα. Τι κάνουν? Δημιουργούν και αμοιβαία εμπιστοσύνη και δημιουργούν ένα όραμα, το λουκούμι, την εξασφάλιση ότι παιδιά, όταν εσείς στη βιομηχανία θα επενδύετε σε κάτι και εμείς θα χρηματοδοτήσουμε αυτό στην επένδυση ως κράτος και στα πανεπιστήμια θα κάνουμε την έρευνα που χρειάζεται και τα κινήματα θα το αγκαλιάσουμε αυτό. Αν δεν δημιουργήσει δηλαδή αυτό το φόρουμ της κοινωνίας των πολιτών, το μηχανισμό που είναι και μάθησης, foresight το λέγαμε κάποτε, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Να θυμίσω το τελευταίο foresight έγινε το 2002. Το πρώτο και το τελευταίο ήταν για την ώρα. Ελπίζω να γίνουν κι άλλοι, γιατί foresight γραφείο στο γραφείο του Πρωθυπουργού που κάθεται κάποιος μετά σε ένα δωμάτιο και σκέφτονται μόνοι τους, δεν είναι foresight, είναι κάτι άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Πώς πήγα? Πολύ καλά. Έχω ένα μικρό challenge τώρα να συνδέσω το λουκούμι με τον επόμενο μιλητή. Αναφέρθηκε πριν ότι δεν υπάρχει αφομοιωτική ικανότητα από ελληνικές εταιρείες. Έχουμε ένα θέμα εκεί και στο επενδυτικό storytelling, εκεί στην ιδέα. Θα αφήσω το λουκούμι περίπου ή θα προσπαθήσω να το συνδέσω με αυτόν τον τρόπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Είστε ταυτόχρονα σε μια θέση και θετική και αρνητική, γιατί έχετε ακούσει όλους τους προηγούμενους, οπότε μπορείτε και να σχολιάσετε και αντέξατε να είστε ο τελευταίος μας ομιλητής για σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή. Είναι μαζί μας ο κύριος Τριανταφυλόπουλος που έχει αμέσως το λόγο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ναι, καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Η αλήθεια είναι ότι νιώθω και την πίεση του τελευταίου σε σχέση με τον χρόνο, οπότε θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Και έχω και πάρα πολλές προσλαμβάνουσες από όλα όσα υπόθηκαν σε αυτό το πάνελ, για να μην πω για το προηγούμενο. Ταυτίζομαι πλήρως με αυτά που είπε η κυρία Κατσέλη για την υλοποίηση, διότι η επαγγελματική μου πορεία μέχρι τώρα αφορούσε μόνο υλοποίηση και έχω ζήσει πολλά από αυτά, αν όχι όλα που δείξατε. Ταυτίζομαι με αυτά που είπε ο κ. Λαμπρανίδης, γιατί βλέπω ότι γίνεται αυτή τη στιγμή στο κομμάτι του υδρογόνου σε σχέση με το πώς η Ευρώπη προσπαθεί ουσιαστικά να ανακτήσει το χαμένο έδαφος. Και τώρα για αυτά που είπε ο κ. Σταμπουλής ταυτίζουν πάρα πολλά, αλλά αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι η Hellenic Hydrogen ακόμα δεν είναι μεγάλη εταιρεία, οπότε δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Έχουμε βέβαια δύο μετόχους οι οποίοι είναι πολύ μεγάλες εταιρείες, είναι η Motor Oil και η ΔΕΗ. Έχουμε δημιουργήσει αυτό το κοινοπρακτικό σχήμα από το Γενάρη του 2023, είμαστε πολύ πρόσφατοι, λειτουργούμε τώρα 10 μήνες και ουσιαστικά ο σκοπός μας είναι να αναπτύξουμε έργα ανανεώσιμου υδρογόνου στην Ελλάδα, αλλά πιστέψτε με, ο σκοπός μας μέχρι σήμερα, αυτούς τους 10 μήνες, είναι να αναπτύξουμε την έννοια του υδρογόνου στην Ελλάδα, για να αναπτύξουμε και τα έργα του ανανεώσιμου υδρογόνου. Οπότε κάνουμε και παράλληλη εργασία και εκεί έχετε το θέμα που λέγαμε για τα στελέχη. Να πω το εξής, υπάρχουν πολλοί μύθοι για το ανανεώσιμο υδρογόνο, δεν θα τους σπάσω όλους σήμερα για να μπορέσετε να με ξανακαλέσετε μια επόμενη φορά. Ένας βασικός μύθος είναι ότι το υδρογόνο έχετε να αντικαταστήσει. Εμείς δεν το βλέπουμε έτσι. Το υδρογόνο, και δει το ανανεώσιμο υδρογόνο, και το λέω ανανεώσιμο και δεν το λέω πράσινο, διότι η χρωματολογία έχει μπερδέψει πολύ τον κόσμο, πράσινο, γκρι, τουρκουάζ, οπότε ας το πούμε ανανεώσιμο ή μηδενικού ανθρακικού αποτυπώματος για να καταλαβαίνόμαστε. Δεν έχετε να αντικαταστήσει, γιατί δεν μπορεί να το κάνει το υδρογόνο αυτό, έχετε να συμπληρώσει. Έχετε να συμπληρώσει, έχετε μαζί με τον εξηλεκτρισμό τα επόμενα 30 χρόνια διαμορφώσει ένα καινούργιο ενεργειακό μείγμα, έχετε να συμπληρώσει το φυσικό αέριο ως μεταβατικό καύσιμο και αν όλα πάνε καλά και επιζήσουμε μέχρι το 2050, να αντικαταστήσει
και μέρος των ορυκτών καυσίμων, έτσι ώστε να μπορούν και οι επόμενες γενιές να ζουν σε αυτόν τον πλανήτη. Και το λέω αυτό διότι σε κάθε φόρουμ που συζητάμε για το κόστος του ανανεώσιμου υδρογόνου. Ότι είναι ακριβό το ανανεώσιμο υδρογόνο, ότι είναι inefficient η διαδικασία το να παίρνεις πράσινη ενέργεια, να την κάνεις στην ηλεκτρόλυση υδρογόνο και μετά να την ξαναχρησιμοποιείς μερικές φορές για ηλεκτροπαραγωγή. Προφανώς για τους μηχανικούς είναι εντελώς inefficient, δεν το σκεφτόμαστε καν, δηλαδή δεν το σχεδιάζεις καν στο χαρτί αν είσαι μηχανικός. Παρ' όλα αυτά όμως, όπως όλοι γνωρίζουμε, τα κόστη δεν είναι πάντα έτσι συγκρίσιμα. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας όλο το life cycle μιας αγοράς και το ανώ παράδειγμα είναι αυτά που ζήσαμε στην Ελλάδα τους τελευταίους 8 μήνες και το κόστος αυτών που ζήσαμε, διότι πιστέψτε με, όταν πάω σε ένα υπουργείο και ζητάω λεφτά για να επενδύσουμε στο υδρογόνο, τους τελευταίους 2 μήνες ακούω ότι ναι, είχαμε αρκετά κονδύλια, αλλά πολλά από αυτά τα κονδύλια έχουν πάει για την αποκατάσταση των ζημιών. Και προφανώς πρέπει να πάνε εκεί. Αλλά ποιο είναι αυτό το κόστος τελικά που πρέπει να συγκριθεί το υδρογόνο? Αυτή είναι η βασική ερώτηση. Ο δεύτερος μεγάλος μύθος είναι ότι το υδρογόνο, και ξαναλέω το ανανεώσιμο υδρογόνο, το λέω υδρογόνο γιατί εμείς το συζητάμε συνέχεια και το λέω υδρογόνο, έρχεται και ουσιαστικά χρησιμοποιεί πάρα πολύ νερό. Θα πω το εξής, το υδρογόνο προφανώς για να παραχθεί χρειάζεται νερό. Σημειώστε όμως ότι θέλει 4 φορές λιγότερο νερό από μια αντίστοιχη λιγνητική μονάδα, ανά μεγαβάτ, έτσι, και θέλει το ίδιο νερό από μια μονάδα σύγχρονη φυσικού αερίου, combined cycle, ανά μεγαβάτ. Άρα είναι ένας μύθος. Επίσης, το υδρογόνο μπορεί να χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε είδος νερού υπάρχει, ακόμα και το θαλασσινό νερό, αφού το κατεργαστούμε, γιατί χρειάζεται απιονισμένο νερό. Άρα, εδώ δεν μιλάμε ότι πάμε να αλλάξουμε τον κύκλο του νερού, ούτε να επεμβούμε στη φύση. Επίσης, εάν το υδρογόνο το χρησιμοποιήσει σε κυψέλες καυσίμου, τι παράγεται? Νερό. Θα μπορούσαμε να συζητάμε για τους μύθους για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Να πω τι κάνουμε λίγο, γιατί εγώ έχω και το ρόλο λίγο του, να το πω έτσι, του ρεαλιστή με την έννοια της αγοράς, όχι, μην παρεξηγηθώ. Εμείς λοιπόν προσπαθούμε να υλοποιήσουμε ένα επενδυτικό πλάνο. Τα μεγάλα μας προβλήματα, για να είμαι σύντομος, είναι τα εξής. Πρώτον, δεν υπάρχει διαθέσιμη φθηνή πράσινη ενέργεια, γιατί το υδρογόνο χρειάζεται διαθέσιμη φθηνή πράσινη ενέργεια. Το 70% του OPEX μιας μονάδας ηλεκτρόλυσης είναι η ηλεκτρική ενέργεια. Το δεύτερο είναι ότι δεν έχουμε καταναλωτές. Και εδώ έρχεται η ερώτηση, πόσο σίγουρος νιώθεις για τη δουλειά σου. Δεν νιώθω ακόμα πολύ σίγουρος, αλλά είμαι αισιόδοξος ακριβώς. Λοιπόν, έχουμε καταναλωτές, ήθελα να το πω έτσι για να... Απλά δεν είμαστε σε αυτό το σημείο που οι καταναλωτές είναι διατεθειμένοι να αγοράσουν το υδρογόνο. Έχουμε δηληστήρια, ειδικά στην Ευρώπη, θυμίζω ότι τα δηληστήρια πλέον δεν είναι πάρα πολλά και τα δηληστήρια μετασχηματίζονται. Τα δηληστήρια μετασχηματίζονται, ο βασικός μας μέτοχος προέρχεται από την αγορά των δηληστηρίων και τα δηληστήρια πλέον σχεδιάζουν το μέλλον τους με βάση ένα μπουκέτο, να το πω έτσι, προϊόντων, μέσα στα οποία είναι και τα περίφημα e-fuels. Είναι δηλαδή τα καύσιμα τα οποία αρχίζουν και χρησιμοποιούνται πλέον, και αυτό προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι πλέον νόμος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα περάσει αντίστοιχα και στα κράτη-μέλη, με σαφείς όρους και στόχους για την ένταξη των εναλλακτικών καυσίμων τόσο στην ναυτιλία, όσο και στην αεροπλοεία, όσο και στη βιομηχανία. Άρα τα δηληστήρια, επειδή αυτές οι επενδύσεις έχουν ένα βάθος χρόνου, έχουν ένα βάθος υλοποίησης, από σήμερα έχουν αρχίσει και σχεδιάζουν το μέλλον τους και το υδρογόνο είναι το βασικό συστατικό αυτού του μέλλοντος. Να πω μόνο ότι στην Ελλάδα η ναυτιλία είναι ένας βασικός πυλώνας της οικονομίας μας και ήδη γνωρίζω ότι αν και υπάρχει μια, δεν το έλεγα άρνηση, αλλά τέλος πάντων είναι
πολύ παραδοσιακός κλάδος βλέπει ένα κόστος, αλλά κάποιοι βλέπουν και κάποιες ευκαιρίες. Ήδη υπάρχουν ζητήσεις από τις ναυτιλιακές εταιρείες για μεθανόλη, το οποίο φαίνεται ότι είναι το παράγωγο του πράσινου υδρογόνου που θα κυριαρχήσει στην ναυτιλία, ενώ όπως βλέπετε πολλά καράβια αγοράζονται ήδη για μεταφορά αμμονίας, τα οποία αρκετά από αυτά χρησιμοποιούν και αμμονία ως καύσιμο, το οποίο η πράσινη αμμονία χρησιμοποιεί και αυτή υδρογόνο. Συγγνώμη που τα λέω έτσι μερικές φορές, γιατί καταλαβαίνω ότι μπορεί κάποιοι να μην γνωρίζουν τα τεχνικά ζητήματα. Άρα προσπαθούμε να υλοποιήσουμε ένα επενδυτικό πλάνο και έχουμε κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα, τα οποία προέρχονται κυρίως από τη μετοχική μας σύνθεση. Και ποια είναι αυτά? Αυτό που υπόθηκε πριν είναι πολύ σημαντικό. Η τοποθεσία. Η τοποθεσία είναι το α και το ω για το υδρογόνο. Γιατί είπαμε, χρειάζεται άφθονη ενέργεια, χρειάζεται νερό, και μέχρι να υλοποιηθεί και ένα δίκτυο μεταφοράς υδρογόνου, χρειάζεται και τον καταναλωτή ως captive. Και λέω μέχρι να αναπτυχθεί, διότι εδώ υπάρχει ένας τρίτος μύθος, δεν φταίει ο ΔΕΣΦΑ γι' αυτό, αλλά υπάρχει σαν μύθος ότι μπορούμε να διακινήσουμε το υδρογόνο μέσα από το υφιστάμενο δίκτυο του φυσικού αερίου. Αυτό είναι μύθος. Σας το λέω, κάποιοι λένε ότι δεν πρέπει, για να μην, να το πω έτσι, συνδυάσουμε τις δύο αγορές. Εγώ σας λέω ότι τεχνικά δεν γίνεται, όχι λόγω μεταλλουργίας, λόγω του ότι δεν υπάρχουν ιερές, έτσι ώστε να μπορέσουν να έχουν αυτό το περίφημο ποσοστό που φαίνεται ότι θα επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση για την μεταφορά υδρογόνου στο φυσικό αέριο σε διασυνοριακές μεταφορές, το οποίο θα είναι περίπου στο 3%. Είναι πολύ χαμηλό. Διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πιστεύει ότι αυτές οι δύο αγορές πρέπει να είναι ξεχωριστές και να είναι unbundled. Άρα ούτε μπορούμε να το διακινήσουμε μέχρι ο ΔΕΣΦΑ το 2030, έτσι όπως έχει ανακοινώσει. Θα υλοποιήσει ένα πρόγραμμα που θα φτιάξει ένα παράλληλο αγωγό από την Κόρινθο μέχρι τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα, dedicated για υδρογόνο. Άρα πρέπει να βρούμε καταναλωτές. Και εδώ έχουμε το μεγάλο μας ζήτημα στο επενδυτικό μας πλάνο. Ξεκινήσαμε όμως με περιοχές που έχουν αυτά τα πλεονεκτήματα που σας είπα, συν το ότι είναι περιοχές, κάποιες από αυτές, απολιγνητοποίησης. Επίσης σημαντικό, διότι εκεί υπάρχουν εκτάσεις οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν χωρίς να έχουμε το βάρος του Greenfield όσον αφορά την αδειοδότηση. Μπορούμε να πάρουμε αδειοδότηση αρκετά πιο γρήγορα. Υπάρχει ένα χρηματοδοτικό πρόγραμμα το οποίο μπορεί να βοηθήσει. Δεν έχει πει ακόμα, γιατί η μετάβαση. Δεν ήθελα να το πω, αλλά το είπατε εσείς. Προσπαθούμε να κινήσουμε τις διαδικασίες και εμείς όπως μπορούμε. Και επίσης να πω για τη Δυτική Μακεδονία ειδικά, υπάρχει η έννοια της βιομηχανικής, πώς θα το πω, οι άνθρωποι εκεί έχουν τη βιομηχανική συνείδηση. Ναι. Έχω πάρα πολλές φορές στη Δυτική Μακεδονία και στην Πτολεμαΐδα και στο Αμίντο και στην Κοζάνη. Πραγματικά, αν είναι να φτιάξει κάποια μια βιομηχανική μονάδα, εκεί είναι το μέρος. Οι άνθρωποι είναι ποτισμένοι με αυτό και δεν είναι εύκολο να έχεις βιομηχανική συνείδηση. Ειδικά στην Ελλάδα που έχουμε και τον τουρισμό που είναι αρκετά ψηλά και αυτά μερικές φορές έρχονται σε αντίθεση, αλλά τέλος πάντων εκεί υπάρχει μια αρκετή καλή μαγιά. Εμείς υποστηρίζουμε και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας με ένα πολύ καλό μεταπτυχιακό που έχει αναπτύξει για το υδρογόνο, και πέρυσι που πήγα σε ένα summer school είδα είχαν έρθει 90 φοιτητές από όλη την Ελλάδα, όχι από το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας, για να παρακολουθήσουν μέσα στο καλοκαίρι, τον Ιούλιο, παιδιά 18, 20, 22 χρονών, το summer school για το υδρογόνο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και καταλήγω λέγοντας και να το συνδέσω ότι πραγματικά μας λείπουν άνθρωποι σε όλα τα στάδια, από τον τεχνικό, ο οποίος θα πάρει το κατσαβίδι και θα κάνει τη δουλειά, μέχρι και στελέχη που μπορούν να τρέξουν ένα έργο εκατομμυρίων. Δεν έχουμε, είναι πολύ μεγάλο το κενό. Η κρίση δημιούργησε πολύ μεγάλο κενό σε στελέχη. Νομίζω ότι για το εργατικό δυναμικό ακούω ότι γίνονται κάποιες κινήσεις για μεταφορά εργατικού δυναμικού από άλλες χώρες. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι. Πάντως αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, και το αντιμετωπίζουμε και ο κατασκευαστικός τομέας αλλά και εμείς στο χώρο της ενέργειας, και
δύσκολο να το αξιολογήσεις. Τελείωσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρά τις δυσκολίες και τις προκλήσεις, είναι πολύ σημαντικό που κλείνουμε έτσι με μια εφαρμόσιμη όντως, με ένα εφαρμόσιμο business plan. 10 μήνες είπατε είστε σε λειτουργία, ευχόμαστε να πάνε όλα όσο το δυνατόν και καλύτερα και κλείνετε πολύ δυνατά, δίνοντας έμφαση στο ανθρώπινο δυναμικό, δίνοντας έμφαση στα ερευνητικά κέντρα, στα πανεπιστήμια, στις τοπικές κοινωνίες, που έχει μια μεγάλη σημασία να αναδειχθούν. Όπως με ενημερώνουν από το control, θα πρέπει να περάσουμε στο επόμενο τραπέζι μας.